Ήταν τόσο μεγάλη μου η θέρμη και η όρεξη να βγω στο μικρόφωνο που ξέχασα να πατήσω και τώρα και να γράψουμε την εκπομπή, διότι μαγνητοσκοπείτε το λόγο, επειδή ακούγεται από λίγους εκλεκτούς συνανθρώπους μας που πατάνε εκεί το κλικ. Τι χάσαμε, λέει, το πρωί, μα τι χάσαμε, δεν χάσατε τίποτα απολύτως. Κερδίσατε σε ύπνο. Παρ' όλα αυτά, λέει, για τον Σκόρδο, για όσους δεν το γνωρίζανε, μπορεί να έχει τόσο και τη σκορδαλιά κατ' επέκταση, να θεωρείται τόσο έτσι, να δαιμονοποιείται τροποντινά, γιατί δημιουργεί δυσάρεστες οσμές. Καταλαβαίνετε τώρα αυτό. Άρα δεν μπορείς να έχεις και επαφή με τον γύρο σου ζωτικής σημασίας. Παρ' όλα αυτά, για όσους αποστρέφονται το Σκόρδο, αυτό το λόγο, επειδή έρχεται να σας αλλάξει πλήρως την θεώρηση, διότι το Σκόρδο, να ξέρετε ότι μπορεί, πέρα από όλα τα άλλα καλά που κάνει, μπορεί να σας βοηθήσει όσον αφορά και την καταλαβαίνετε πια, τη λειτουργία σας. Για τους άντριδοι όμως, εντάξει, από τους άντριδοι επέκταση έχουν και οι γυναίκε. Το Σκόρδο, λέει, περιέχει αλκίνη, μία χημική ένωση που θεωρείται ότι αυξάνει τη ροή του αίματος στα γεννητικά όργανα. Η αυξημένη ροή του αίματος στο πέος το αναγκάζει, λέει, να μείνει, λέει, συνεχώς έτσι αναπτερωμένος σαν το κοντάρι της σημαίας της εθνικής για περισσότερο χρόνο, αυξάνοντας έτσι τη σεξουαλική αντοχή, λέει, κατά τη διάρκεια του σεξ. Καταλάβατε γιατί συνδυάζουμε τώρα τον μπακαλιάρο σκορδαλιά με την εθνική μας επέτειο, διότι και τότε το φρόνημά μας ή το ιδιαιτέρως ανεβασμένο και κατοροπώσαμε τους Τούρκοι. Πώς θα γινόσαν το αλλιώς τα πράγματα. Όλα παίζουν το ρόλο τους. Άρα, όπου μυρίζει Σκόρδο, κάτι καλό μπορεί και να συμβεί. Μη το αποστρέφεσαι και μη το δαιμονοποιείς. Βούλωσε τη μητούλα σου. Κάτι ξέρουμε εμείς εδώ που είμαστε. Με βουλωμένες μύτες συνεχόμενα είναι τρόπος. Παρ' όλα αυτά, ναι, αυτό που δεν αντέχεται είναι το η βόλτα μέσα στο λεωφορείο. Εντάξει. Το χειρότερο που έχω αντιμετωπίσει στην καριέρα μου ως επιβάτης, αν δεν κάνω λάθος, αυτές τις μέρες είναι το δεκάρι. Δεν ξέρω, εκεί μάλλον καταναλώνεται οι περισσότερες κελίδες Σκόρδου. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Ίσως υπάρχουν οι περισσότερες επισκέψεις, είναι και πιο πυκνοτεκτημένες περιοχές. Γι' αυτό και το μετρό πηγαίνει κατά εκεί. Φανταστείτε τώρα να είχαμε και μετρό. Εκεί δράματα να ζήσεις. Λαγούμια, υπόγεια, στοές και σκορδαλιές. Ευτυχώς που δεν γίνεται, μας απάλαξαν από τα χειρότερα. Επιστροφή όμως σήμερα στην καθημερινότητα, στην κανονικότητα. Βουρτσίσαμε τα δυο του τα δοντάκια μας. Κάναμε τα διαλύματά μας ή και όχι. Μήλο, λέει, ο Μη Μέντα, μαϊντανός μαζί με το γεύμα που περιέχει Σκόρδο. Γάλα ως συνοδευτικό του γεύματος που περιέχει Σκόρδο. Δηλαδή γάλα με μπακαλιάρο, ρε, εσύ, δεν μας τρελάνετε. Αντί ρετσίνα κοκακόλα, ρετσίνα γάλα. Πράσινο τσάι και χυμός λεμονιού. Αυτές οι τροφές μπορούν να σας βοηθήσουν στο να καταπολεμήσετε την δυσοσμία που προκαλεί το Σκόρδο, η σκορδαλιά και όλα τα παραγωγά του. Μη λέτε ότι δεν σας τα είπαμε, ίσως από χθες έπρεπε να βγούμε εδώ με έκτακτο. Έκτακτο προσέγγιση, γιατί τι πρέπει να φάτε. Βέβαια, εντάξει, το θέμα έχει να κάνει με την χώνεψη και η δυσοσμία θα διατηρηθεί νομίζω και σήμερα. Δευτέρα, εντάξει, θα το αντιμετωπίσετε πολλούς χώρους εργασίας. Οι φίλοι αυτοκινητιστέ ενδεχομένως θα πάρουν κανένα πελάτη. Εντάξει, και ανοίγεις το παραθυράκι, λίγο το αποφεύγεις. Τι να κάνουμε. Άρα ίσως θα πρέπει να αποφύγουμε τις επαφές σήμερα. Δευτέρα 26 του Μαρτιού, Αγίου Πούλιου, του αναγνώστου ιερομαρτύρων Γοτθία είναι. Πάρε τον Πούλιο δηλαδή. Ο Πούλιος εορτάζει, πάρ' τον Πούλιο τηλέφωνο να τον ευχηθείς χρόνια πολλά. Επίσης γιορτάζουν και ο Σύλλας, ο Σύλλος, η Σύλλα, η Σύλλια και η Σύλλη. Χρόνια πολλά στους εορτάζοντες και στις εορτάζουσες. 26 του Μαρτιού, σε ποιους να ευχηθούμε χρόνια πολλά, γεννήθηκαν σε σήμερα. Τα
Κανά ποδοσφαιριστή ψάχνουμε. Τζον Στόκτον, εντάξει, βρήκαμε μπασκετμπολίστα. 1962. Μεγάλος άσος για τους παλιούς, τον Γιούτα Τζαζ. Βεβαίως, βεβαίως, με Καρλ Μαλόν δεν πήρανε ποτέ πρωτάθλημα. Το Μάσκι Παρίσις έκανε στο γήπεδο από αυτό, 1970. Πλούσια καριέρα, Λάρισα, Άρια, έχει παίξει, Ξάνθη. Βλέπω κανέναν άλλον εδώ. Μα δεν έχει. Καλημέρα στη γραμμούλα. Τι έγινε, ε? Πού είσαι, ρε? Πού να είμαι. Τι, καλά είμαστε. Έπαμε αυτό το σκόρδο, εγώ ξέρω, αυτά τα συχαίνω. Το ξέρουμε, το ξέρουμε, εσύ είσαι... Μακριά, τι υπονοείς. Νο, τίποτα. Ναι, δε, κάτσε, θα έρθει σε λίγο η Βουγιούκα, θα σου πει τι είσαι. Να το πει από μόνη της. Τι να με πει η Βουγιούκα τώρα, βρε, καημένη κι αυτή. Τι να με πει. Δεν τρως κόρδα, δεν τρως τίποτα. Δεν τρώω κρεμμύδια, μπακαλιάρο, δεν τρώω με κουρκούτι σχέτο. Ναι. Γενικώς. Βγήκες πουθενά, πήγες χθες τίποτα για δώσε ρεπορτάζ, γιατί εγώ δεν έκανα. Όχι, ρε φίλε, πού να πας, ρε φίλε. Έτσι. Εδώ γίνεται, γινόταν χθες. Ναι. Δεν έβρισκες ούτε καρέκλα, όχι. Μερικοί και στον δρόμο έξω βγάλανε. Έτσι. Αντί για πιτόγυρο, πιτό μπακαλιάρο. Πάκου, μπάμπι, οι έμπειροι. Έτσι. Αυτές τις μέρες δεν πηγαίνουν. Έτσι, σωστός, μ' αρέσεις. Ναι. Γιατί τους περμάρουν ό,τι βρούνε. Εντάξει, μπακαλιάρος τώρα πόσο και να... κατεψυγμένος είναι αυτό, πόσο να μην είναι καλός, δεν... Εντάξει, οκ. Okay. Πάντως εγώ εκεί στους εξωτικούς ταγαράδες που μένω, ξέρεις. Ναι. Έχει μια ταβέρνα εκεί στο φανάρι, από μόνο μα. Μην κάνει, άμα θέλει διαφήμιση να κάνει, να τα ρίξει. Έτσι, έτσι. Τώρα του δώσε το τυράκι και θα τρέξει να μα ψάξει. Ήτανε πίτα, σου με. Φαντάζομαι παντού δεν κυκλοφόρησα κι εγώ, αλλά φαντάζομαι δεν θα υπήρχε μαγαζί άδειο. Και δεν έτρωγε κανεί μπακαλιάρο. Τι τρώγανε. Πολύ κατσίκια και τέτοια. Ωραίο. Ναι, ρε. Κατσίκι, μπριζόλι, σούλα και αυτά. Εντάξει. Μπακαλιάρο, λέω, πως τον πήρα... Έτσι, γιατί εκείνα τα χρόνια, το 1821, δεν είχαν μπακαλιάνο, τρώγανε κατσίκια και αρνιά. Ναι, ρε, οι επαναστάτε. Να σε πω και κάτι άλλο, επειδή έχω και άλλες ομάδες, δεν ποτέ, μιλάω. Ποτέ, ποτέ, ποτέ. Περιμένουμε η απόφαση να είναι σοβαρή και σωστή. Mm-hmm. Γιατί αυτή το Σαββατοκύριακο το... με στην πίκρα του είναι. Βλέπεις ότι τηλέφωνο δεν παίρνουν. Ναι, τίποτα, τίποτα. Ο Άρης ανέβηκε. Ναι. Και λίγο στο πανηγύρι, στο μπάσκετ σιγά πει δεν θα έχουν τίποτα, πρόβλημα. Ούτε άγχος ούτε τίποτα, ισχύει. Να βγει και σήμερα μια σωστή απόφαση μείον 9-12. Σήμερα λες θα βγει απόφαση. Πιστεύω ναι. Γιατί λένε ότι μπορεί και να το καθυστερήσει. Εγώ σου είπα, το καλύτερο απ' όλα είναι απέλαση από τη χώρα. Μάλιστα. Η ομάδα. Εντάξει, οκ. Okay. Έγινε, σε ευχαριστούμε με τον καλό το λόγο. Τσάου, τσάου, τσάου. Καλημέρα στην γραμμούλα μας. Αυτή την πριγκίπισσα, τι τη βγάζει. Να τα. Δεν τρώει σκόρδα, δεν τρώει κρεμμύδια, δεν τρώει καυτερές πιπεριές, δεν τρώει μπουκούβα. Άιντε. Ντροπή. Θα τον κλείνεις. Όταν μιλάμε για φαγητά θα τον κλείνεις. Το έχω πει τόσες φορές. Συγγνώμη Κατερίνα, εντάξει έπρεπε να σου να δώνω. Ντροπή πράγμα. Δεν τρώω, λες κόρδα. Μα το παίζει και μάγκας, δεν τρώω μπακαλιάρο με κουρκούτι, δεν τρώω κρέας με χωρίς λίπος. Άιντε πια. Ντροπή των ακροατών. Στο γαστριμάρκικο τουλάχιστον. Το 6-8 ναι. Θέλει ανθρώπους που τρώνε, που δεν έχει. Δεν τρώω αυτό. Το 6-8 θέλει ανθρώπους με λιπίδια. Και όχι κάθε χρόνο. Τα ίδια και τα ίδια. Έτσι ακριβώς. Άντε κλείσε. Άντε λάτε, άντε. Άντε τσάω, τσάω. Μόνο σε αυτήν εδώ την εκπομπή μπορεί να σε πάρει τηλέφωνο συμπαρουσιαστής για να σου πει ότι έρχομαι κανονικότατα. Ή μπορεί να κάνει συμπαρουσίαση μέσω και διαμέσω του τηλεφώνου. Στο 2310287 και 3 οκτάρια, εκεί ανταμονόμαστε. Καλημερίζουμε και το φίλο μας τον Ευθύμη από τα εξωτικά τα Μαϊάμια. Εκεί δεν είχαν εθνικές εορτές, οπότε πέρασε μάλλον ανώδυνα χθεσινή ημέρα. Ησυχία λέει πολύ έπεσε σήμερα στην πόλη. Σκάσανε από το φαΐ και δεν μπορούν να λαζάρουν. Μπορεί να είναι και αυτό ένα σύμπτωμα. Καλημέρα και καλή εβδομάδα. Καλημέρα και στο φίλο μας τον Ευθύμη. Αν και στις Ηνωμένες Πολιτείες τιμούν την 25η Μαρτίου, ας μην ξεχνάμε ότι νομίζω ότι ο Λευκός Οίκος είναι... δίνει σε 2-3 χώρες παραθέτει δεξίωση την ημέρα της Εθνικής ή τις ημέρες τέλος πάντων της Εθνικής Εορτής. Στην Ελλάδα, στην Ιταλία και καμιά ακόμα, κάτι τέτοιο έχω στην εντύπωση. Δεν παίρνω εγώ. Πήγε και ο Πετρέλης να τραγουδήσει. Βεβαίως, βεβαίως. Πόσο πιο περήφανοι να αισθανθούμε ως Έλληνες και ως έθνος. Καλημέρα στην γραμμούλα. Καλησπέρα, Μπάμπη, καλή εβδομάδα. Καλώς τον, τι έγινε. Τι κάνουμε. Καλά είμαστε. Ησυχία, ναι, έχει πέσει η πίεση μάλλον σήμερα. Γι' αυτό λέω. Η ομάδα έκανε το πρώτο σοβαρό βήμα. Τελείωσε τώρα το πρωτάθλημα. Και μπαίνουμε το δεύτερο, όπως τα ξέρεις. Ναι, έχει ακόμα μια αγωνιστική.
Όχι, μετά το χθεσινό μου, μετά την χθεσινή ήταν, θα έχει κερδίσει τελείως από το Σαββάτο. Μάλιστα, τελείως. Οπότε πάμε τώρα για τα play-off. Ναι, ναι. Όπως τα πάμε. Εμείς ο Μπέος, η Λευκάδα και το Παραλίμνη από την Πατρίδος. Α, το Παραλίμνη εκεί, το εξωτικό. Ναι, λίγο πιο κάτω από μένα είναι αυτό. Θα πάω να κάνω κατασκοπία. Έτσι, έτσι. Λευκάδα, εντάξει. Τι εσύ. Είπαμε, υπάρχουν δύο grand favori. Ναι. Που επίσης να δικαιωθούν. Ηρακλής και Βόλος τώρα, ασυζητητή. Ναι, γι' αυτό δηλαδή. Δεν το συζητάμε, δεν το συζητάμε. Ναι, και προχθές δηλαδή ήταν τόσο έρεμο το μάτς που από το δηλαδή σταματήσανε 7-7. Φτάνει, πόσα άλλα να βάλεις. Γιορτάρες μέρες κιόλας, εθνική γιορτή έχουμε. Ναι, εντάξει, οι άνθρωποι ήταν. Εντάξει. Πάντως δείχνει ότι είναι σε καλή κατάσταση ο Ηρακλής και ότι... Όχι, τώρα έχει και τρεις εβδομάδες ξεκούραση, mm-hmm. γιατί μην ξεχνάς πώς ξεκίνησε η ομάδα. Καλά, μία εβδομάδα προπόνηση. Δηλαδή ούτε καν. Αυτό που έκανε είναι άθλος. Ούτε καν αυτό μία εβδομάδα. Που έκανε, ήταν άθλος. Πέμπτη δημιουργήθηκε... Και οι παίκτες έρχονται μετά την τρίτη αγωνιστική. Ισχύει, ισχύει αυτό. Δηλαδή ισχύει αυτό. Αυτός ο Ρώμας έτσι και έκανε προετοιμασία, δηλαδή πού να σταματούσε. αυτό είναι και το. Νομίζω ότι και πιο αισιόδοξο φίλο του Ηρακλή στην αρχή δεν το περίμενε. Όχι, δεν θα το πίστευε με τίποτα. Για τη σωτήρια δεν θα έλεγε. Να μην γίνουμε ρεζίλοι και τέτοια, ναι, αυτό. Για τη σωτήρια να κάνουμε την οκτάδα και σιγά σιγά. Μάλιστα, ωραία, θα είναι ωραίο πρωταθλήματα και ελπίζουμε να τα δείχνει και τίποτα τηλεοπτικά κάπως να μπορέσουμε να τα δούμε τα παιχνίδια. Είπαμε όχι, εντάξει, όχι, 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 δεν υπάρχει. Ιντερνετικά όπου τα δίνει η κάθε ομάδα. Μάλιστα, στο και ιντερνετικά γιατί θα είναι ωραίο πρωταθληματάκι αυτό, ναι, ναι. Τον τεσσάρκι. Είπαμε και τώρα ελπίζω εσείς να δούμε. Με το Παραλίμνη επάνω είναι μια καλή εκδρομούλα. Δίπλα είναι τώρα, στα σέρα σιγά. Ναι, γιατί ξέρεις, ο Μπέος κάνει τα γνωστά του. Εκεί θα έχει απαγορεύσει εκτορίες, τα γνωρίζεις. Μα ο Μπέος πέρυσι είχε δηλώσει ότι εμείς διοργανώσαμε τον πιο πετυχημένο τελικό. Ποιον, αυτόν που πέθανε στην πεζογέφυρα, ναι, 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 ναι. Και φυλάκια. Ναι, έτσι είχε πει ότι διοργανώσαμε τον πιο πετυχημένο τελικό των 10 χρόνων. Άρα δεν μπορεί να διοργανώσει ένα αγώνα πρωταθλήματος, πάλι πετυχημένο. Τι. Λες να μην αφήσει. Δεν θα αφήσει, λες. Τα γνωστά του Αχιλλέα. Τώρα το όνομα του τον Αχιλλέα. Έτσι. Και μάλιστα. Και στην Πατρίδα του Ζεπάν θα ανεβούμε. Ωραία. Έγινε. Σε φιλούμε. Ευχαριστούμε. Τσάο, τσάο. Και ενημέρωση για την ομάδα του Ηρακλέως. Μια εφτάρα ξυγυρισμένη. Πάει πλέον στα play-off. Εκεί είναι το κυρίως πιάτο. Εκεί θα εστιάσουμε την προσοχή μας. Θα έχουμε κάτι να ασχολιόμαστε και μετά το Πάσχα. Θα ψηλοπούμε και αθλητικά, εντάξει, κάναμε ένα εισαγωγικό τώρα εδώ το τι συνέβη όλο το δίμερο, τριήμερο εκτός ποδοσφαίρου, γιορτές, πανηγύρια, χαρές, σκορδαλιές. Πρώτη μας διαφημιστική ανάπαυλα και επιστρέφουμε να ξεκινήσουμε δυναμικά το σημερινό Λόγο Επειδή. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στο Λόγο Επειδή, ήρθε και η παρεούλα μας, άρτη αφιχθήσα από τους δρόμους, έτρεξε για να έρθει στο πλευρό μας η Κατερίνα και Αποστόλης, ο Αποστόλης και η Κατερίνα. Καλά, κατευθείαν με τα μούτρα στην τηλεόραση δεν έχετε σπίτι να... Εκείνη, όχι εγώ. Καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνετε παιδιά μου, πώς καλά είστε. Καλά είμαστε. Φάγατε μπακαλιάρο. Φυσικά. Φυσικά, εντάξει. Είστε οι πρώτοι που μιλάτε στα μικρόφωνα τότε. Θα αφήσετε το δικό σας στίγμα πάνω στις επόμενες. Εντάξει, τα δοντάκια τα πλένουμε. Δηλαδή είμαστε καθαροί άνθρωποι. Περνάει όμως καμιά. Το μπακαλιάρο δεν είναι το ότι μυρίζει το στόμα, είναι το ότι το χωνεύει. Μάζει ένα μισό χωράφι μέντα. Εντάξει, οκ, άκουσε λόγο επειδή. Άκουσα λόγο επειδή. Μέχρι να έρθω μάζευα μέντε. Καλημέρα, καλημέρα στη γραμμούλα μα. Καλημέρα. Καλώ τον αγαλώ τον α. Μ' αρέσει το πείραγμα των άλλων οπαδών του συμπολίτη, αλλά ενοχλούμε από τις κουβέντες του στυλ να αλλάξουν χώρα και κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Το καλαμπούρι είναι καλό πράγμα, αλλά ενημερώνω κάτι σαχλαχλούχλες. Οι οποίοι δεν ξέρουν ότι άμα δεν ερχόντουσαν αυτοί οι άνθρωποι από αλλού εκείνα τα χρόνια, σκλάβοι των Εβραίων και των Τούρκων θα ήταν ακόμα. Εντάξει, τώρα ας μην το βαρύνουμε τώρα πρωί-πρωί. Ναι, εγώ δεν θέλω να βαρύνω, αλλά άμα ακούω, προκαλούμε, απαντάω. Λοιπόν, θα ήταν μια μειονότητα τρίτη στη σειρά. Ναι, εντάξει, όλοι. Οι Έλληνες, ποιοι Έλληνες δηλαδή, οι καρπαζοεισπράκτορες της πόλης. Άντε καλημέρα.
Πολύ καλημέρα. Λοιπόν, καλημέρα. Αποτάσω με το Σατανά και τι εννοώ, ότι τώρα αυτό μπορεί να το φορτώσει σε εμάς. Ότι με το που μπήκατε. Για τα σκορδίδια. Κάτι ήρθατε, που δείστε. Ρε, εσύ τι ηρεμία είχαμε με το που πατήσατε το πόδι σας, γιατί να έρθετε και δύο εβδομάδες. Περάσανε δύο εβδομάδες απόλυτης ηρεμίας, καμίας αντιπαράθεσης. Με το που μπήκατε. Εντάξει, δεν έχει για τίποτα να αντιπαρατεθείς τώρα. Δεν βρίσκεις εδώ στη Θεσσαλονίκη. Έλα, βρε, τι να βρεις. Δεν θα πάρει ο Πάκ το πρωτάθλημα. Ο Άρης σώθηκε στο μπάσκετ και ανεβαίνει στην μπάλα. Έχει ο Ηρακλής. Ανεβαίνει στην μπάλα. Το στόχο του, ναι, τώρα στο μπάσκετ λίγο ζόρι. Να, αλλά εντάξει. Play-off έχει εκεί. Δεν έχει να αντιπαρατεθείς κάτι. Μια χαρά, τώρα, δεν θα βρεις. Δεν θα βρεις. Η αντιπαράθεση είναι όταν βγαίνουν οι αποφάσεις. Όχι, βρε. Γιατί το καλοκαίρι δεν μαλώνουμε πόσες εισιτήρια έκοψες. Εκεί θα καταλήξουμε. Είναι εποχές 2008, ρε, κάτσε. Με μνημόνια δεν είχαμε. Καλά, καλά. Θα επανέλθουν αυτά, γιατί δεν βλέπω να έχουμε πρωτάθλημα. Δεν νομίζω να επανέλθουν. Μέχρι να ξεκινήσει το πρωτάθλημα, κάτι δεν πρέπει να βρεθούμε να αντιπαρατεθούμε. Έτσι. Κάτι αποφάσεις, αυτά δικαστήρια. Θα γίνουμε πάλι νομικοί. Καλά είμαστε, ναι, εντάξει. Έχουμε μπροστά μας. Ο πιο σκληραγωγημένος νομίζω σε αυτά τα θέματα είναι ο Αριανός. Ξεκάθαρα. Αυτό το έχουμε δηλώσει, έχουμε απονείμει τον τίτλο δηλαδή, του. Δηλαδή, ναι. Του καθήλυνα αρμόδιου. Ακριβώς. Έχει γίνει ο Αριανός νομικός, οικονομολόγος, λογιστής, ό,τι θέλετε. Εν τω μεταξύ, τον τελευταίο καιρό έχω πορωθεί και βλέπω σειρές. Που έχουν να κάνουν με δικαστήρια. Αυτά είναι. Ναι. Να σε δω σαν τον Ντόμ Κρούζ, να είσαι απέναντι στον Τζακ Νίκολσον. Ναι, κανονικά. Να ορίεσαι. Γιατί πρέπει να μάθω λίγο τα πράγματα. Βέβαια είναι λίγο διαφορετικά στο αμερικάνικο δικονομικό σύστημα, αλλά παρόλα αυτά επηρεάζομαι. Εσύ με αμερικάνικους νόμους να δικάζεις. Με αμερικάνικους, καλά, το baseball, το τέτοιο, το rugby. Τι κάνετε, παιδιά μου, πώς είστε? Καλά, εσύ? Καλά, περάστε. Ναι, ωραία. Ποιος έκανε μπακαλιάρο? Η μαμά του κυρίου. Καλός. Εξαιρετικός. Όχι, και δύο με ένα στόμα. Άμα θέλετε, πείτε κάτι άλλο. Όχι, τι. Θα πάμε και την άλλη Κυριακή. Άμα ήταν χάλια, θα σου το έλεγα. Εξαιρετικός, πραγματικά εξαιρετικός. Και από ό,τι έμαθα και την άλλη Κυριακή, επειδή είναι λέει των Βαΐων. Τα είπα εγώ, τα είπα εδώ. Δεν άκουγα. Όχι, δεν άκουγα. Απ' έξω τα είπα, χωρίς να διαβάσω. Τα ξέρω αυτά. Ναι, το συζητούσαμε χθες ότι ξανατρώμε μπακαλιάρο. Πολύ ωραία, μια και είμαστε άνθρωποι της νηστείας και της προσευχής. Νηστεύουμε 41 μέρες το χρόνο εμείς. Και σε κανένα δύο εβδομάδες και σε σε 5-6, λιγότερο από 5-6 εβδομάδες, σε κανένα δύο εβδομάδες θα έχουμε την γενοκτονία. Εκεί είμαι, ξέρεις ότι και εγώ δεν είμαι φαν. Ούτε αρνή, ούτε κατσίκι, δεν τα τρώω. Εντάξει, ένα γουρουνάκι θα το φάσω όμως. Δεν έχω θέμα σε αυτά τα ζωάκια, τα καημένα τα ζωάκια, αυτά δεν έχω θέμα. Να είδες. Αρνή και κατσίκι δεν μπορώ. Πρέπει να προετοιμαζόμαστε και για αυτή την μεγάλη. Το Πάσχα και... δεν είναι ωραία γιορτή για φαγητό. Τα Χριστούγεννα. Τι λες, ρε, το Πάσχα είναι κατεξοχήν. Πλάκα κάνεις. Όχι, δεν μπορώ. Ούτε μαγείριτσα τρώω, ούτε αρνή τρώω, ούτε κατσίκι τρώω. Δεν έχει σημασία. Φάει μπριτζόλα, φάει κάτι, τι τέλος πάντων. Από Παρασκευή ξεκινάς, από Μεγάλη Παρασκευή. Εντάξει, πέρασε λίγο το πρωί. Πήγες λίγο εκκλησία αυτό, μεσημεράκι Παρασκευή, αρχίζει σιγά σιγά. Φωτογράφησες. Κάνεις την πρώτη διεργασία. Τώρα δεν ξέρω τι θα έχουμε άλλο να περιμένουμε αυτήν την εβδομάδα. Αποφάσεις. Δικαστικά πάλι. Είχαμε και την ποινική δίωξη που ασκήθηκε στον Βαγγέλη Μαρινάκη την Παρασκευή. Λευκαιριά σε όλους τους άδικα διοκόμενους. Έχει κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ πάλι ένα διπλό. Άσο ημίχρονο διπλό τελικό από εκεί που ήταν το θέμα των ημερών. Ο Σαββίδης. Ο Σαββίδης, το έτσι, το αλλιώς. Οι αποφάσεις που αναμένονται εις βάρος του ΠΑΟΚ, όπως τουλάχιστον διαφαίνεται. Έγινε αυτό το ζήτημα που δεν έχει να κάνει φυσικά. Δεν είναι ότι τίθεται πολιτικό σκέλος. Δεν είναι το πολιτικό σκέλος. Υπάρχει, είναι ένα. Παρέμβαση της νομοθετικής εκτελεστικής εξουσίας. Άρα παρά αυτά έσκασε αυτή η υπόθεση και άλλαξε άρδιν όλο το κλίμα, άλλαξε άρδιν όλη την ατζέντα. Και όλοι πλέον ασχολήθηκαν τουλάχιστον, πάλι το ξεπεράσαμε αυτό, το ξεχάσαμε. Εντάξει, αυτά είναι τώρα για εσωτερική κατανάλωση που λέει και ο μέσος Έλληνας ακροατής. Ή αυτά μας τα κάνουν για να ξεχάσουμε τα πραγματικά μας προβλήματα. Γιατί είμαστε τώρα με ένα καλάσνικοφ στο χέρι, όλοι να βγούμε στους δρόμους για την επανάσταση. Αυτό ακριβώς. Και έρχεται τσούπα ένα ποδόσφαιρο και ξαφνικά ξεχνάμε τα προβλήματά μας και ασχολούμαστε. Και η πλάκα είναι ότι άντε με το Σαββίδι είναι ποδόσφαιρο το θέμα το οποίο δικάζεται. Το άλλο τώρα δεν είναι και πολύ ποδόσφαιρο, είναι λίγο πιο περίεργο. Είναι πολλά μαζί. Εντάξει, ό,τι και να πούμε τώρα εμείς από τα ράδια, θα επιληφθεί η δικαιοσύνη στην προκειμένη περίπτωση. Βέβαια, και θα τραβήξει. Θέλω να δώσω και συγχαρητήρια, έτσι. Για ποιο πράγμα? Για το θάρρος. Δεν είναι θάρρος, έτσι. Όχι. Πρέπει να λειτουργεί. Το θάρρος τη συγκεκριμένη τζίβα, όπως λέγεται. Τσιφανάκι. Τζίβα. Ειρήνη Τζίβα, νομίζω. Μπράβο. Τρομερό θάρρος μετά από αυτό. Δεν που... έχει να κάνει. Αυτή είναι η δουλειά και πρέπει. Βρε, αυτή η δικαστική αρχή να είναι ανεξάρτητη από οποιασδήποτε πίεση και. Αφού δεν καταλαβαίνει. Μπράβο.
Θα το παρακολουθήσουμε το ζήτημα, αλλά θα τραβήξει, θα έχει πάρα πολύ. Και δεν είμαστε εδώ οι αρμόδιοι να το συζητήσουμε και να το σχολιάσουμε. Όχι, γιατί δεν ξέρουμε καν. Ψάχνα, δηλαδή, μπήκα εγώ και ψάχνα να δω τι σημαίνει ποινική, άσκηση ποινική δίωξη, α πούμε. Και τι σημαίνει. Δεν το δεν κατάλαβα. Και να σου πω κάτι, επειδή είναι λίγο ταμπού θέμα. Με του Σαββίδη τα θέματα, δηλαδή τα όποια, με την μπουκα, με το όπλο, με πολλά. Μπορείς να έχεις μια άποψη για να την εκφέρεις και δημόσια, ρε παιδί μου, δηλαδή χωρίς να σε πει κάποιος τίποτα, έτσι. Τώρα αυτό είναι λίγο πιο λεπτό το θέμα, δηλαδή εμπλέκεται σε μεγάλο, ουσιαστικά έγκλημα είναι, δεν είναι... Δεν είναι μόνο, έγκλημα είναι και πολιτικό ζήτημα. Ναι, εντάξει, απλά είναι κάτι πάρα πολύ πιο λεπτό και αν πρέπει οι χειρισμοί στο δημόσιο λόγο να είναι πιο... Ναι, ακριβώς έτσι, ναι, οτιδήποτε λεπτή. Και να πεις, αλλά αν το οτιδήποτε ας πούμε, προχωρήσει υπόθεση, ενδεχομένως να έχουμε και μπλοκή πολιτικών προσώπων και να ανοίξει ένα άλλο κεφάλαιο στην ιστορία της χώρας. Τέλος πάντων, εντάξει, αυτά, ήρθατε εδώ και μου τα κάνατε σοβαρά τα πράγματα. Ήθεσαι να κάνεις, εσύ το ξεκίνησες, μου λες τι έγινε με τις ομάδες, τι έγινε, σου είπα, σωθήκαμε... Εγώ χθες έκατσα και είδα να φανταστείτε. Δηλαδή... Κίμη Πανιώνες. Όχι, όχι. Α. Έπεσε κάτι μπουκέτα εκεί. Ναι, το είδα. Είδα τα βιντεάκια. Έκατσα και είδα λίγο γυναικείο μπάσκετ. Το τελικό του κυπέλου. Το... Ναι. Και. Εντάξει, Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Ολυμπιακός είναι τώρα το είδα αυτό. Δεν είχα ασχοληθεί. Ρώτησα φίλο μου Παναθηναϊκό. Κώστας Μίσας. Ο οποίος ασχολείται. Οι φίλοι του Παναθηναϊκού ασχολούνται από το 2000 με το γυναικείο μπάσκετ. Μου στέλνει και φωτογραφίες από εκδρομές, Καστοριά, τέτοια αυτά, ιστορίες. Ναι, αυτοί ασχολούνται, έχουν πάει και νομίζω αγώνα πινκ-πονγκ, έτσι, στον τάφο του Ινδού, το έχεις δει αυτό. Έπαιζε πινκ-πονγκ ένας Παναθηναϊκού με έναν του Ολυμπιακού και ήταν γεμάτος ο τάφος. Δεν το ξέρω. Ήταν γεμάτος, δηλαδή τώρα σκέψου να φεύγει και ρετσινοπότηρο. Ξέρω για το σκάκι, ότι έχει γίνει σε αγώνα σκάκι, έχουν πάει οπαδοί της ΑΕΚ να κάνουν κερκίδα. Στο συγκεκριμένο αγώνα πινκ-πονγκ ζήτησαν οι αθλητές να μην μιλάνε. Και ήταν αλλιώς. Πυρσί πάνω στο τραπέζι του πινκ-πονγκ και τέτοια, θα το διακόψω. Πώς δεν μπήκανε μέσα και να λένε, άντε καλό το πινκ-πονγκ, βελάκια που έχει. Κανα μπιλιάρδο ρε παιδιά, κανα ούφο να παίξουμε καλά αυτό. Εντάξει, έχουμε τα στερητικά τώρα, κάτι πρέπει να παρακολουθήσουμε. Χθες δεν είχε αμάν-αμάν παιχνίδι, τον Άρη τον είδαμε το Σάββατο, ούτως ή άλλως και το μπασκετάκι. Καθίσαμε και είδαμε λίγο γυναικείο μπάσκετ, εντάξει, λίγα τα... Είχε εκπληκτική όμως Football League, στο 5 ήταν 2-1. 1-2 μάλλον, στο 18-2-2, μετά έγινε 4-2. Το office εργοτέλη, βέβαια. Τώρα εσύ κάτι θέλεις να πεις τώρα εδώ για να τα λες αυτά. Τι θέλω να πω, βγήκε over 2,5 και goal-goal από το 5. Το έπαιξες? Όχι. Είδες αυτό, μα, το βλέπεις. Δεν έχω inside info. Δεν χρειάζεται να έχεις, γιατί όλα είναι απολύτως... Βέβαια, στο 5. Κάτσε ρε εσύ, όφι ο Εργοτέλης παίζει, εντάξει. Okay. Αυτό ακριβώς, ο Εργοτέλης ο οποίος πέφτει. Η επιθετική ομάδα μου στο Τάκη Γκόνια μας έχει αποδείξει ότι βέβαια μοιράζει... Πόνο. Γιατί Άρης, Εργοτέλης Άρης πόσο έχει... Εντάξει, δεν ήταν στο 5, δεν ήταν στο 5 αλλά... ρε παιδί, με αυτό σου λέμε. Να το θυμίσω το κοινό το παιχνίδι, ας πούμε, για να τα λέμε. Ο Εργοτέλης απλά είναι η πιο εντυπωσιακή ομάδα του πρωταθλήματος. Είναι λίγο η Λίβερπουλ. Ο Τάξο Γκόνιας είναι ο Κλόπ. Εγώ θα συμφωνήσω. Το χώνε. Εγώ θα συμφωνήσω γιατί είμαι αντι-Λίβερπουλ. Οπότε θα πω ότι η Λίβερπουλ Εργοτέλη, κανένα πρόβλημα. Α και παίζει η Λίβερπουλ μεγάλη Τετάρτη Champions League, έχουμε και το live. Πάλι θα μου λένε. Ξέρεις ότι έχω πληρωθεί τα καλύτερα στοιχήματά μου σε αυτό το live της μεγάλης Τετάρτης. Αλήθεια, ε. Είναι τρεις συνεχόμενες χρονιές. Ναι, είδες, έρχεται. Είναι Champions League. Ναι, νηστιακή, σε βοηθάει μάλλον να σκεφτείς. Πετυχαίνω ακριβές σκορ και ακριβή ρυθμός corner. Θα μας τα πεις και εμείς να τα παρακολουθούμε όλοι live από την. Κάνεις περήφανο τον Άγγελο Αναστασιάδη. Ναι, προφανώς. Να δώσουμε φιλιά στον. Άγγελο Αναστασιάδη. Όχι, στον Γιώργο. Γιώργο. Τώρα θες και επίθετο, μας ακούει. Εντάξει, αφού μας ακούει έστω και ένας άνθρωπος, για εμάς είναι πολύ σημαντικό και είμαστε πάρα πολύ συγκινημένοι. Να φέρει κανένα ψάρι την επόμενη φορά που θα έρθει σπίτι και αμφίσει τα χαζά. Καλός είναι αυτός. Ναι, κατάλαβα. Α, ο Γιώργος. Έναν ακροατή. Και εγώ νόμιζα κανένα καινούργιο ακροατή. Έναν είναι. Ένας είναι, ολονών είναι. Ολονών είναι διαπολιτισμικός. Θες να του δώσουμε. Ο Κροατής. 2-31-0-287 και 3 οκτάρια τηλέφωνο επικοινωνίας. FM και ενώ μηνυματάκια αποστολή στο 54526. Χρέος 1,24 του ευρώ συμπεριλαμβανομένου ΦΠΑ και χρέος εν κινδύνης τηλεφωνίας και λόγω επειδή στα ιντερνέτια και εκεί μας βρίσκεται και μας λαϊκίζεται. Το εκπληκτικό που άκουσα στο γυναικείο μπάσκετ είναι εκεί που κάνανε την ανάλυση. Είχαν τον ομοσπονδιακό προπονητή της Εθνικής
Και λέει τώρα, λέει, ο ΠΑΟΚ παίζει άμυνα man to man. Όχι, άρχισα να σκέφτομαι ότι μήπως. Τι θε να πει, άμυνα woman to woman. Ναι, δεν ξέρω αν ο όρος αυτός αλλάζει. Αλλάζει. Δεν αλλάζει. Δεν αλλάζει. Άρα θεωρείται και man to man το ότι παίχτης με παίχτη ουσιαστικά. Ναι. Αλλά είναι λίγο αδόκιμο το να λες man to man και να ψάχνεις εκεί να. Εντάξει, τι, δηλαδή, γιατί πώς θα το λες, woman to woman. Human to woman, αφού παίζει. Human to human, δηλαδή. Human to human, person to person ίσως. Ο Ολυμπιακός που έχει μαζέψει όλη την εθνική που βλέπαμε το καλοκαίρι εδώ, γιατί με την Κατερίνα κάνουμε μεγάλες αναλύσεις. Μάλτσι και τέτοια αυτά. Ξέρουμε. Και από γυναική ομάδα. Το μάθαμε το γυναικείο. Δεν έχω ιδέα. Ο Πάκο έχει την Αλμπανέζ. Έμαθα. Μπράβο. Αλμπανέζ, δεν ξέρω αν είναι. Playmaker είναι. Όχι, όχι, τριάρι είναι. Τριαροτεσάρι είναι. Ψηλό κορίτσι, δυνατό. Δεν ξέρω αν είναι ακόμα. Γκούγκλαρα για να δω. Ήταν, μπορεί και να είναι και το αμόρε του Χαραλαμπόπουλου, Χαραλαμπίδη. Πώς λέγεται. Αυτός που έχει ο Πάκο. Ναι, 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 ναι. Αυτός... Το Παναθηναϊκό. Ναι. Ήταν στο Παναθηναϊκό οι Αλμπανές. Μην το θυμίσεις και αυτό το Άρης Πάκο. Δηλαδή, ο τύπος είχε 15 πόντους σε 15 λεπτά. Δηλαδή δεν ήταν καλά. Όλα έψω. 2 στα 2, 7 στα 7, 2 στα 2. Δεν υπήρχε. Ναι, δηλαδή το βλέπαμε live και λέμε τι κάνει αυτός όλος. Δηλαδή παίζει Άρης Χαραλαμπόπουλος τώρα. Τι είναι αυτό το. Ήρθανε μαζί από τον Παναθηναϊκό. Α, μάλιστα. Να το δω. Εσένα περίμενα, Κατερίνα μου, να μας δώσεις το ρεπορτάζ. Το Σάββατο πήγατε στο γήπεδο, πήγατε στο παλέ. Όχι, όχι. Γι' αυτό, την Τετάρτη. Γι' αυτό κέρδισε ο Άρης. Ναι, είπαμε να σώσουμε την ομάδα, ρε παιδί. Πήγαμε την Τετάρτη. Σε όποιο μπάσκετ έχετε πάει, νομίζω λίγο. Όχι. Όχι, εντάξει. Είναι πρώτη φορά που έχω χάσει. Έχει χάσει παιχνίδι ο Άρης που ήμουν στο γήπεδο. Α, ναι. Στο ποδόσφαιρο το χειρότερο είναι η ισοπαλία. Ισοπαλία. Εντάξει, μάτσε κι αλλιώ δεν έχει χάσει καν. Δεν μπορεί να. Και πέρυσι. Και την περσινή σεζόν. Έτσι, έτσι, να τα. Βρίσκουμε εδώ τα αίτια γιατί προκόβουν οι ομάδες. Μήπως ήσουν τίποτα και στον Πάγκο εδώ που δεν γίνανε τα μάτσι. Μήπω έριξε κανένα βλέπω. Υπάρχει τέτοιο, όχι, υπάρχει σχέδιο σε αυτό. Εκεί ο κύριος κάνει τα δικά του. Επειδή με πήγε γούρι με τον Ολυμπιακό που δεν ξεκίνησε ποτέ, είπα όποτε ανοίγω το ουίσκι. Ναι. Κάτι γίνεται στο παιχνίδι, ρε παιδί μου. Οπότε όποτε παίζει ο ΠΑΟΚ, μαζευόμαστε, παίρνουμε ένα ουισκάκι. Και κάτι βουντού. Και κάτι γίνεται. Καλά, το ότι δει τη δαιμονία, εμεί εδώ αποκαλύψαμε ότι ο λόγο είναι το ότι πήγε ο Αναστάσης με το διαρκείας που του έδωσε ο Κρις. Με το ίδιο διαρκείας και αυτό. Και τα μάτς δεν γίνανε καν ποτέ. Καλημέρα στη γραμμούλα. Χρόνια πολλά. Νάτος. Αγάπη μου γλυκιά και στα 100. Θα είμαι πάντα εδώ για να τραγούδω. Στα 100 έχουν περάσει. 104 είναι όμως τα χρόνια. Ναι, αλλά ξεπεράσαμε ήδη, ας πούμε. Στα 1000 εγώ θα στο τραγουδώ από τον ουρανό. 100 πλάς. Έτσι, έτσι. Τι έγινε, πού είσαι χαμένος. Σ' ακούω, μην νομίζεις. Α, εντάξει. Σε παρακολουθώ αδιαλείπτως. Είμαστε... Τι λέει ο άλλος από πίσω. Ναι. Άριο Λέο. Είναι συμπολίτης, αλλά είναι... Γιατί φωνάζει Άριο Λέο. Καλά, δεν το συζητάμε. Γιατί κυτρίνει. Είναι κρυφαριανός. Έτσι, κυτρίνει σε ολόκληρη η Ελλάδα. Ξεκάθαρα. Αυτό έγινε. Έγινε πράξη στην Κρήτη. Είμαι σε απόσταση γιατί σήμερα έχω φάει τόσο πέστροφα έφαγα χθες. Α, πέστροφα, τι. Ναι, και, και σκορδαλιά πολύ. Πέστροφα με σκορδαλιά, εγώ την. Ναι, είναι πολύ με ωραία. Μερακλής, ναι, ναι, ναι. Στη λίμνη Κερκίνη. Α, αυτά είναι. Μα ταξίδεψε. Καλά, δεν το συζητώ. Εμείς εκεί θα τρώγαμε κανένα κορμοράνο, ξέρω. Χαμός. Είχε κόσμο. Είχε. Όλοι. Είχε ο κόσμος έτσι αρέσει τη φύση, και, αλλά βέβαια ο καιρός ήταν λίγο μυστήριος. Ποια φύση τον αρέσει, όλοι για τις ταβέρνες πάλι. Ποια φύση τώρα. Όχι, είδα κάποιους που κάναν κάποιες υπασίες, κάτι μυστήρια εκεί πέρα. Εντάξει. Ωραία, εντάξει, καλά είναι αυτά. Μια χαρά. Πώς λέγεται, να αναθνέει και η περιοχή οικονομικά ενώ αυτό. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία η Κερκίνη. Έχεις κάνει τη βόλτα με το βαρκάκι μέσα. Έχω κάνει, ναι, αλλά τώρα ξέρεις, θα ήταν πολύ ωραία αν είχε πολύ ήλιο. Δηλαδή είναι διαφορετική η φύση. Προφανώς. Τα μουντί, εκεί ξανά μύρλα, άστε μία στα χειρότερα. Τέλος πάντων, καλά. Ρίξτε το στη Ρετσινούλα και στην Πέστροφα και. Καλά ήταν, καλά, δεν οδηγούσα εγώ βέβαια. Γι' αυτό ότι έγινε, έγινε. Και σήμερα είσαι νάρκη. Δεν σε πλησιάζει κανένας. Λέω μάγκες, σκόρδο το ελληνικό, σκόρδο το φλογοβόλο, όπως έλεγε και ο μεγάλος Θανάσης. Έτσι, ενώ οι άλλοι δεν φάγανε εκεί δηλαδή. Μην το συζητάς, αυτοί έχουν φάει διπλάσια. Λοιπόν, τους είπα σήμερα μάγκες μου πλησιάζεις γιατί σας έχω καθαρίσει όλους. Μια χαρά και θα την κλειτώσεις κιόλας, δεν θα σε πρίζουν κιόλας, κάνε αυτό, κάνε εκείνο. Το συζητώ έτσι αλλιώς δεν με πρίζουν, αλλά δεν έτσι, έτσι. Ωραίο αυτό και να αποφεύγεις, να αποφεύγεις εγκαρίες στη δουλειά. Παιδιά, έχω φάει τώρα, την Κυριακή νομίζω ότι με μια νίκη, γιατί Σάββατο έχουμε Παναχαϊκή Όφη, να ξέρεις.
Εντάξει, τώρα. Νομίζω τα πράγματα θα ξεκαθαρίσουν. Μα έχουν ξεκαθαρίσει. Δηλαδή, τι άλλο. Δεν μπορεί να γίνει τίποτα για να χάσει ο Άρης την άνοδο. Δηλαδή, έλεος. Θέλω να πιστεύω. 10 βαθμούς είσαι από την Παναχαϊκή, δηλαδή. Ναι, ναι, άμα χάσει. Να το κλείσουμε το μαγαζί, πάει στο διάλογο. Και να χάσει. Δηλαδή, πρέπει να χάσει 4 παιχνίδια. Δεν γίνεται. Όχι, τελείωσε, τελείωσε η υπόθεση. Το θέμα είναι για τον Άρη, θα ανεβεί κιόλας πλέον το στατιστικό. Αν θα ανεβεί αίτητος. Νάτα, και έχουν τρελαθεί τα αριανά και τα άρρωστα. Άρη, καλημέρα, καλή εβδομάδα, έτσι. Επίσης, καλά είναι, έχω να την ακούσω καιρό και να τη δω. Όχι να την ακούσω, μόνο να τη δω. Έχει φάει και αυτή τόσο σκόρδο, έχει πέσει πίεση. Άστε να πάνε. Τη βλέπω εδώ, χλαρώνει το ματάκι. Τσαο, τσαο, φιλιά. Καλά, εξηγήθηκε. Καλά έκανε, τι έγινε. Να εξηγήθηκε, να πάμε λίγο στο σοβαρά, γιατί έχω breaking news εδώ πέρα. Βέβαια, είναι από Αθηναίο γραμμένο το κείμενο. Οπότε λέει: Σουβλάκι ταξίδεψε 3.641 χιλιόμετρα για να φτάσει από την Πελοπόννησο στη Μεγάλη Βρετανία. Τι εννοεί ταξίδεψε. Τώρα, δεν θα το διαβάσω όλο έτσι όπως είναι, θα σου πω ένα ρεζουμέ. Ήταν ένας τύπος ο οποίος είχε επιθυμήσει, ήταν στην Αγγλία, στο Χαλ. Ναι. Και είχε επιθυμήσει ένα πιτόγυρο. Ναι. Σουβλάκι, όπως λένε και οι φίλοι μας. Α, τέτοιο σουβλάκι, όχι ναι, σουβλάκι καλαμάκι. Γι' αυτό σου είπα ότι η είδηση είναι από Αθήνα. Α, εντάξει, σουβλάκι. Επιθύμησε ένα σουβλάκι, ένα πιτόγυρο. Και δεν έχει στο Χαλ τώρα ένα πιτογυράδικο, κάτι δεν θα έχει. Περίμενε, και ο αδερφός του λέει: Ξεκίνησε από το κρανίδι με ένα πιτόγυρο μέσα σε συσκευασία παγωτού για να μην αλλοιωθεί. Και ανοίγει την πόρτα και βλέπει. Ήταν το μεγαλύτερο, λέει, delivery που έχει γίνει. Μπαίνει για Guinness. Το μεγαλύτερο delivery που έχει γίνει σε πιτόγυρο 3.641 χιλιόμετρα. Κάτσε το λέει σε μίλια. Και να έπαιρνε τηλέφωνο από το Χαλ και να λέει μόλις έφυγε. Μόλις έφυγε το παιδί. Το παιδί έχει αργήσει καμιά 17 μέρες. Με παπάκι, αυτό πρέπει να υπολογιστεί. Με παπάκι από τη Μεσσηνία, είπες. Ναι. Από τη Μεσσηνία μέχρι το Χαλ, πόσες μέρες κάνει. Για να πάει η παραγγελία. Μια χαρά. Τώρα και με τον καλό καιρό στην Ευρώπη. Ναι, έχω να πετάξω τώρα κάτι λίγο Ελβετία να βολέψει λίγο το δρομολόγιο. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλώς το να. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Τι γίνεται. Χρόνια πολλά, πού είσαι. Έβρεχε, κατέβηκα κάτω να ταΐσω τα ζωντανά, να ετοιμαστώ, να κάνω ένα ράνο. Μας έχει σαπίσει ο καιρός. Άστα να πάνε. Από εβδομάδα που θα έχουμε το Πάσχα. Και το Πάσχα έτσι θα είναι. Έτσι θα είναι, λες. Πού θα ψήσουμε ρε εσύ τώρα, τι θα κάνουμε, πώς θα τη βγάλουμε. Στο φούρνο. Στο φούρνο, υπάρχει λύση. Κρύο τρώγεται καλύτερο, ξέρεις, μετά την άλλη μέρα. Να, το πίπερο. Σωστό. Λεμονάκι επάνω. Τι έφαγες χθες, τι έφαγες σήμερα το πρωί. Χθες πήρα μπακαλιάρο με σκορδαλιά. Μαρούλι σαλάτα και τώρα ετοιμάζω δύο μερίδες. Πήρα τώρα αφού το συμφωτιά στην τζάκια το βάλω λίγο πάνω να ζεσταθεί και τώρα θα στρώσω το τραπέζι. Σκορδαλιά για πρωινό δηλαδή. Με μπακαλιάρο πάλι. Ωραία. Δύο μερίδες πήρα. Ωραία. Να είναι να έρθει για σήμερα, καταλάβεις. Ναι, τι έτσι. Αυτό τον κάναμε που τον κάναμε. Ωραίο, στρώγεται και κρύος ο μπακαλιάρος. Και εμένα μου αρέσει. Ναι, είναι μια χαρά. Είναι μια χαρά. Σαν κροκέτα. Είναι σαν vegan schnitzel. Ναι. Vegan δεν το λες ακριβώς. Το έκανε ωραίο εκεί κάτω, με μπύρα το ανακάτεψε. Ναι, πάντα βάζει μπυρίτσα μέσα. Ξέρω εγώ τώρα τάχα. Και έτσι. Ναι. Και τι έρευνα θα έχουμε σήμερα. Σήμερα έχω φέρει η Κατερίνα εδώ ερευνηολόγο, ειδική. Θα μείνει συντονισμένος. Μετά τις 7 που θα επιστρέψουμε, θα σου έχει η ερευνάρα. Αυτό. Καλά, αυτό. Θα μιλήσουμε later. Θα μιλήσουμε. Κλείσε. Ναι, για να πούμε και κανένα τέτοιο. Δύο εβδομάδες εδώ, μόνο χαζά λέμε. Φέραμε εδώ την πρόεδρο των χαζά. Έλα. Ο κόσμος σε ζητάει γι' αυτό, έχεις καθιερωθεί. Έχει καθιερωθεί συνείδηση. Τι να πούμε τώρα εδώ, γιατί, για ποια ποδόσφαιρα, για ποια δικαστήρια, για ποιο το ένα. Καλώς. Πάνε όλοι καλά και στα υπόλοιπα. Δεν έχει. Άντε να έχει λίγο σουσού, όχι αυτό. Είχε λίγο σουσού μες τη βδομάδα το Άρης Πάο και τέτοια που πήρε το διπλό. Κάτι έγινε. Όλοι εκεί. Ανέβασαν από το πολυκατάστημα τα. Δεν είναι πολυκατάστημα. Έστω ρε παιδί μου, από το κατάστημα ένδυσης. Κατάστημα ρούχων. Δεν είναι πολυκατάστημα. Δεν είναι πολυκατάστημα. Αφού πουλάει και τσάντες και παπούτσια και τέτοια, δεν θεωρείται πολυκατάστημα. Όχι. Ποιο θεωρείται πολυκατάστημα, είδε άσχετη εμείς. Θα σας πω στο διάλειμμα. Όχι, πες μας τώρα, πες στον κόσμο να καταλάβει. Ναι, τι θεωρείται πολυκατάστημα. Ναι, εντάξει. Τι... Δώσε και μάρκα. Τι ήδη πουλάει το πολυκατάστημα, α πούμε. Πολυκατάστημα είναι αυτό που έχει. Στην Αριστοτέλους δίπλα που πηγαίναμε και βλέπαμε στην Black Friday αν έχει κόσμο ή όχι. Μάλιστα. Που έχει βιβλία, ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Ναι. Με τα δίπλα έχει αρώματα, καλλιντικά, ρούχα. Α, είναι πολλά μαζί δηλαδή. Ναι. Α, δεν θεωρείται κάποιο που πουλάει πολλά αντικείμενα, πολλά καλά, είδη. Καλά, εγώ το δημόσιο. Ποιο δημόσιο. Στα αγγλικά.
Α, ναι. Καλά, εντάξει. Ναι. Αφού δεν κάνουμε διαφήμιση. Τρίτο, τέταρτο επίπεδο, α πούμε. Πού να δουν, σκεφτώ ρε παιδιά τώρα πρωί-πρωί, 7 η ώρα, μην βάζετε τέτοια επίπεδα. Πολυκατάστημα είναι πολλά καταστήματα μαζί, δεν χρειάζεται να είναι μια συγκεκριμένη φίρμα. Είχαμε μέσα στην εβδομάδα αυτό το σουσού, είχαμε τι φωτογραφίε από εκεί και όχι τόνα και όχι πέφτεται. Εντάξει, δεν πέφτουμε προφανώ. Έχουμε δηλαδή πιο κοντά αυτή τη στιγμή ο Άρης είναι στα playoff, το ξέρει αυτό. Μπορεί, δεν ξέρω. Είναι ένα βαθμό από τα playoff και τρει από τον υποβασμό. Δηλαδή. Εντάξει, από τον Μπάουκ πόσο είναι. Τέσσερις. Το φτάνει τον Μπάουκ, λες. Όχι, ούτε δεν το φτάνει. Δεν γίνεται ούτε δύο πρωταθλήματα ακόμα. Στο μπάσκετ έχει και το ότι χάνεις και παίρνεις ένα βαθμό. Παίρνεις ένα βαθμό, μάλιστα. Άρης Προμηθέας 68-64, μια μεγάλη νίκη. Έστρεψε για τον Άρη. Που, ναι, λες, αυτό επέδρασε καταλυτικά. Κοίτα, καλός Χρήστος και Άγιος ο Γιαννάκης. Μεγάλη μορφή. Αλλά εντάξει, τώρα να τα λέμε κιόλα. Το μάτς με τον Μπάουκ το χάσε μόνος του. Γιατί το χάσε μόνος γιατί του. Όλο το γήπεδο που νιώθει από μπάσκετ, γιατί ναι. Την είχαμε αυτή τη συζήτηση. Ο Αργιανός νιώθει από μπάσκετ, φώναζε. Κάνε ένα φάουλ στην τελευταία επίθεση και πάρε την τελευταία επίθεση και κάνε ό,τι θες. Στη χειρότερη πας παράταση, στην καλύτερη παίρνεις το παιχνίδι. Δηλαδή, γιατί να ρισκάρεις το τρίποντο. Τέλος πάντων, το χάσε. Τον ευχαριστούμε για όλα. Να αλλά... ευχαριστήσω όμως και την Κίμη που κέρδισε τον Πανιόνιο 95-83 και τον. Δεν ανησυχούσαμε τίποτα. Καταδίκασε ουσιαστικά. Το έβλεπα κιόλα. Τρίκαλα Παναθηναϊκός 66-96. ΑΕΚ Λαύριο 96-86. Ρέθιμνο Κρέτα Κίνγκς Φάρος 91-84. Και Κολοσσός Ρόδου Πάουκ 76-79. Όπου στο Κίμη Πανιόνιος το είδες ότι είχαμε και κάτι μπάτσες. Ναι, ναι, είδα κάτι έτσι ψιλοπουκετίδια. Ναι, ο Τσούπκοβιτς, ο οποίος. Έβλεπα το σκορ, ήταν 16. Λέω, ούτε έγιναν οι μπάτσες στο πρώτο λεπτό, δεύτερο. Να ξεμπερδεύουμε, ρε παιδί. Ναι, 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 αποβλήθηκαν και οι δύο και ήταν μια χαρά. Παναθηναϊκός πρώτος με 40. Ακολουθεί ο Ολυμπιακός με έναν αγώνα λιγότερο σήμερα. Παίζει με τον Κόρυφο 34. ΑΕΚ 33. Λαύριο 33. Προμηθέας 32. ΠΑΟΚ επίσης 32. Κίμη 29. Κολοσσός 29. Ρέθυμνο 28. Άρης 27. Άρα λες. Ότι ο Άρης είναι δύο νίκες ουσιαστικά. Δεν σου λέω ότι είναι. Μπορεί πιθανό να μπει και playoff. Αυτό, ότι είναι πιο πιθανό πλέον να μπει ο Άρης στα playoff παρά να ανησυχεί για το αν θα. Μάλιστα, γιατί Φάρος έχει 27, Πανιόνιος Κόρυβος με έναν αγώνα λιγότερο 25 και τα Τρίκαλα 23 βαθμούς για το πρωτάθλημα της Basket League. Άρα χάσαμε το οποιοδήποτε ενδιαφέρον εδώ στο τέτοιο, δεν έχει κάτι άλλο να περιμένουμε. Πάμε για του χρόνου. Εμείς θα πάμε βέβαια για διαλυματάκι. Καθώς φτάσαμε στις 7 η ώρα. Φτάσαμε στις 7. Και θα επιστρέψουμε με. Έχεις έρευνα, έχεις έρθει προετοιμασμένη. Έχω τα πάντα. Έχεις τα πάντα, Κατερίνα. Εδώ να συζητήσουμε επιτέλους κάτι σοβαρά. Τα ξεπετάξαμε τα φιλικά, δεν έχει κάτι. Άλλο, είπαμε και για Ηρακλή, ξεκινήσαμε με Ηρακλή ξημέρωμα. Βεβαίως. Είπαμε γυναικείο μπάσκετ, βόλεϊ, νομίζω ολοκληρώθηκε το κανονική. Ναι, ξεκινάνε τα play-off. Πότε ξεκινάνε τα play-off? Τώρα, μεθαύριο. Ολυμπιακός, ΠΑΟ, Ξύρος και Ηρακλής είναι η τετράδα που θα έχουν και τα πλέον εκτήματα και κάπως έτσι θα πάει. Θα σας τα πω ένα γρήγορο. Εντάξει. Άμα τη επιστροφή, μείνετε συντονισμένοι. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στο Λόγο Επειδή, στη δεύτερη μας ώρα, στο Λίμπερο 107,4. Κατερίνα μου, η αγαπημένη σου στιγμή. Επιτέλους. Επιστρέφει ξανά στα ραδιόφωνα, με σένα παρούσα. Η σύνδεσή μας με την Taxiway για να μάθουμε το τι συμβαίνει στους δρόμους της πόλεως. Καλημέρα σας. Καλημέρα και από Taxiway, ναι. Καλή εβδομάδα. Επίσης. Ευχαριστούμε. Ένα σταθμό ενημέρωση για την κίνηση Καραμαλίνα Εγνατία. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Ευχαριστούμε. Για Όλγας. Ένα σταθμός για Όλγας. 992. Καλημέρα. Έχει λίγο κίνηση Όλγας, αλλά πήγαινε καλά. Καλημέρα. Ευχαριστούμε. Για Τσιμισκή. Ένα σταθμός για Τσιμισκή. Θα ενημερώσω σταθμός για Τσιμισκή. 456. Αρχίζει και αυξάνεται η κίνηση στη Τσιμισκή. Προς το παρόν όμως δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ευχαριστούμε. Για Εγνατία. Ένα σταθμός για Εγνατία. 1062. Καλημέρα και άντρες σε όλους. Πες σε πολύ καλά επίπεδα και από τις δύο πλευρές. Ευχαριστούμε. Για Οδό Λαγκαδά. Ένα σταθμός για Οδό Λαγκαδά. Ενημερώσεις σταθμός για Οδό Λαγκαδά, Μοναστήριο. 278. Καλημέρα σας. Καλή είναι Λαγκαδά ακόμα. Ευχαριστούμε. Για Μοναστήριο. 260. Ελεύθερη Μοναστήριο Κέντρο και στα δύο μέτωπα. Ευχαριστούμε και είναι σταθμός του Περιφερειακού και στα δύο μέτωπα. Ποιος σταθμός? Γυρίστε λίγο, σας παρακαλώ, στο 1 ή στο 2.
243. 12 λεπτά από Φίνικα μέχρι Ευκαρπία. Όλα ανοιχτά. Ευχαριστούμε τους σταθμούς. Ευχαριστούμε και τον Λιμπέρο. Καλημέρα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε και εσείς. Είναι καινούργιες λοιπόν, τώρα αυτές. Η εμπειρία μου. Ναι. 12 λεπτά Φίνικα από πώς το λέει, Ευκαρπία. Είναι πάρτε τα αμάξια να κάνουμε λίγο κίνηση, ρε παιδιά. Δεν είναι αυτό. Με πόσο πάει καταρχήν ο διδάκτορ. Αφού είναι ελεύθερο, σου λέει ο δρόμος. Εντάξει, 12 λεπτά. Τι είναι τώρα Φίνικα σε Ευκαρπία, ρε, μέσα τον περιφερειακό. 7-8 χιλιόμετρα, πόσο, 10. Πόσο είναι η απόσταση. Με 80-100 χιλιόμετρα. Έλα τώρα, δεν να πει. Το θέμα είναι. Το θέμα είναι το εξής, ότι είναι καινούργιες οι κυρίες, οι τηλεφωνήτριες. Δεν ξέρω πώς χαζοί είμαστε. Ναι, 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 και σιγά, τρομάξανε. Την άλλη φορά είχαμε αναπτύξει σχέσεις, ας πούμε. Βέβαια, θυμάσαι τι ωραία. Λέγαμε τα νέα μας με τα κορίτσια. Μα εγώ μετά έμπαινα, όταν έμπαινα στο ταξί και ήταν taxiway, έλεγα να στείλουν μηνύματα. Ξέρετε, μα ξέρουν, μπας και με καταλάβει και ο οδηγός ταξί. Επιθετικό marketing. Ναι, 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 αλλά δεν με ξέρει κανένα. Λοιπόν, η εμπειρία μας τώρα που έχουμε γίνει άκρως ανατολική, θα έλεγα. Οι εθνικές αντιστάσεις και οι Βασιλίσσες Όλγας έχουν κίνηση το πρωί, γιατί έχουν πάρα πολλά σούπερ μάρκετ. Α, λες, σταματάνε και ανεφοδιάζουν. Δεν λέω, το ζούμε όποτε ερχόμαστε. Εντάξει, δηλαδή, ξέρω, 6 παραπάνω. Η ώρα. Σταματάνε από γαλακτοβιομηχανίες, από εμπόριο κρεάτων, από οτιδήποτε, και γίνεται ο ανεφοδιασμός, γιατί τα σούπερ μάρκετ γύρω στις 7.30 ανοίγουν. Οπότε πρέπει να έχουν ανεφοδιαστεί πριν από την ώρα που ανοίγουν. Οπότε έχουμε διπλοπαρκαρισμένα, τρίπλοπαρκαρισμένα. Έχουμε και τις Τρίτες, μια υπέροχη λαϊκή στη Μαρτίου εκεί, Βασιλίσσα. Πάτε, μαζεύεστε εκεί στα ανατολικά, όλοι ψωνάρες να πούμε, και κάνετε κίνηση και τέτοια. Ναι. Ενώ εμείς στα δυτικά δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Έχουμε ανοιχτό το δρόμο, τη Λαγκάδα, το μεγαλύτερο δρόμο της Ελλάδος. Αυτό. Μέσα σε αστίγου. Μεγαλύτερο για τους λεωφόρους των Αθηνών, να πούμε. Αυτό. Αν δεν τη λένε λεωφόρο. Βέβαια μετά τη στροφή Πολύχνης μπλοκάρει. Γίνεται ένα ρεύμα. Ναι, γίνεται ούτε ένα μισό, ρε παιδί μου. Άμα θέλει να στρίψει και κάποιο. Σκαρφαλώνει εκεί στο πεζούλι, γι' αυτό κάθε μήνα νομίζω έχει και μια ρηγμένη κολόνα ηλεκτροδότησης. Κάποιος που ήθελε είναι να κάνει. Κόμβο σούρας. Δεν είναι δηλαδή. Τα παλιά τα χρόνια. Εντάξει, είδατε τι ωραία τώρα. Περιορίστηκαν και τα ατυχήματα, περιορίστηκαν και ο κόσμος. Δεν έχει λεφτά να βγει να πιει, να καβαλήσει, να πάρει τις ρόδες και να κάνει όποιο πάρει ο χάρος. Σε 10 μέρες θα σου πω ότι θα γίνει. Γιατί τον είδε στο καινούριο νόμο που περνάει. Όχι, δεν τον είδα. Έχει κάτι καλά πράγματα μέσα. Δηλαδή. Είναι εξαιρετικό σε κάποια θέματα. Και καλά κάνουν. Και καλά δηλαδή, κάνουν. Θέμα του αλκοόλ, καλά στη κάνουμε. Δεύτερη φορά που θα σε πιάσουν, διαβίου καλά το δίπλωμα και δεν έχεις και δικαίωμα να ξαναδώσεις καλά εξτάσεις. Σε κάνουν, μα έτσι πρέπει να είναι. Δεν, συμφωνώ μαζί σου, δεν, γιατί στη Σουηδία ξέρεις ότι παίρνουν το αυτοκίνητο. Ναι. Το κατάσχουν. Πολύ πολύ καλά κάνουν, γιατί εδώ το έχουμε, εντάξει, πια τα ποτηράκια μου, ρε παιδί μου, δεν πειράζει, θα καβαλήσω τη ρόδα. Έχει και κάποια αρκετά αυστηρά, ρε παιδί μου, δηλαδή το ίδιο θα ισχύει και για το κόκκινο. Βέβαια. Τι εννοούμε τώρα για το κόκκινο. Εδώ στην Ελλάδα όντως είναι πατροπαράδοτο να περνάς. Το κόκκινο εσύ εδώ. Ναι, okay. 25 Μαρτίου, 28 Οκτωβρίου και περνάμε κόκκινο έχουμε. Συμφωνώ. Αυτά μας έμειναν ως Έλληνες. Υπάρχουν και κάποιες όσοι οδηγούν το ξέρουν ότι υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις οι οποίες ακόμα και αν περάσουμε πορτοκαλί είναι, δηλαδή πρέπει να το περάσεις το πορτοκάλο κόκκινο που λένε γιατί θα προκαλέσει ατύχημα να το περάσεις. Εκεί τώρα εναπόκειται στην κρίση του αστυνομικού που θα σε πιάσει. Οπότε, ναι, δύο φορές είναι και για το κόκκινο. Τώρα, ράμπες αναπήρων επίσης περνάνε και έρχεται και άλλο. Εκπολιτιζόμαστε το τα χειρότερα. Απαγορεύεται να πετάς το τσιγάρο από το παράθυρο. Έτσι και το πετάξεις και σε πιάσουν. Την πρώτη φορά βαρύ χρηματικό πρόστιμο, τη δεύτερη φορά πιο βαρύ. Ξέρω εγώ, και ναι, και την τρίτη επίσης, νομίζω αφαίρεση διπλώματος, αλλά έχεις δικαίωμα να ξαναδώσεις. Σωστό και αυτό, τα κρίνω πάρα πολύ σωστά τα μέτρα. Τι άλλο είδαμε μέτρα. Το οποίο ήταν. Δεν τα έχω μελετήσει, να σου πω την αλήθεια, γιατί δεν είμαι οδηγός. Οπότε... Έρχεται τέλος πάντων πολύ, πολύ περίεργο. Τσουνάμι προστίμων. Και το μόνο καλό που βρίσκω εγώ σε όλο αυτό το έργο είναι ότι πλέον θα είναι τα πρόστιμα. Τα απλά πρόστιμα τύπου ζώνη, παράνομο παρκάρισμα και τέτοια, ανάλογα με τα εισοδηματικά κριτήρια. Πολύ σωστό και αυτό. Ναι, δεν μπορώ εγώ, ας πούμε, που παίρνω χύψη λιγότερα από κάποιον να δίνω ένα μισθό για μια ζώνη. Με κάποιον που. Εντάξει, τέλος πάντων. Ένα ενδιαφέρον τώρα, μια και πιάσαμε από τη θέση του οδηγού με τον Άρη Σταθάκη. Το εκπομπή που μπορεί να πάει, κανένα δεν ξέρει. Τον Ιαβέρι. Ένα πολύ ενδιαφέρον στατιστικό στοιχείο που μου είχε μοιραστεί κάποιο ένα βράδυ σε μια ταβέρνα για κανένα λόγο. Ναι. Αλλά το συγκράτησα. Είναι το εξή και λέει: να το πει μια μέρα στην εκπομπή και έρχεται ήρθε το πλήρωμα του χρόνου. Ναι, ότι η περσινή έξοδο του Πάσχατο
Ήταν η μοναδική, λέει, στα χρονικά της χώρας μας, όπου δεν σημειώθηκε κανένα θανατηφόρο ατύχημα. Θυμάστε τα παλιά τα χρόνια που μιλούσαμε για 43, ας πούμε, 45. 43-45, κάτι ρεκόρ βαρούσαμε στις μεγάλες εξόδους και στα μεγάλα τριήμερα. Πράγμα το οποίο, εντάξει, είναι τουλάχιστον ενθαρρυντικό, γιατί η χώρα μας, αν μη τι άλλο, έχει πληγεί από αυτή την υπόθεση, από την υπόθεση καβαλάω τη ρόδα μου. Εγώ πιστεύω ότι έχει αλλάξει και λίγο η συμπεριφορά, γιατί υπάρχει διαφορετικός τρόπος αντιμετώπισης του τιμόνι από τους καινούριους οδηγούς και από τους παλιούς τύπου «Α, εγώ είμαι βασιλιάς του δρόμου». Ξέρω, εγώ πήρανε δίπλωμα στο στρατό, να τα λένε. Δεν υπάρχει και αυτή, ναι. Ναι. Κάτι γοντάριδες που οδηγάνε ακόμα. Κάτι είναι 88χρονοι, οι οποίοι έχουν 32 βαθμούς πρεσβειοποία και τα αντανακλαστικά τους είναι χειρότερα από ανθρώπους σε κόμμα. Πάντως παίζει ρόλο και η καταστακευή των αυτοκινήτων που έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ σε θέματα ασφαλείας. Δεν θα το λέω. Και φυσικά το κυριότερο είναι ότι, εντάξει, φτιάχτηκαν και κάποιοι δρόμοι. Τα περισσότερα, ας πούμε, ατυχήματα ήταν με τοπικές συγκρούσεις. Τώρα με τις εθνικές οδούς, με τις νησίδες, με το έτσι, με τα πολλά διόδια που δεν μπορείς να ανοίξεις και ταχύτητα. Δεν μπορείς να τρέξεις. Πέμπτη δεν βάζεις. Δηλαδή μετά τα μάλγαρα ξέρω ότι δεν βάζεις πέμπτη. Περιορίζει. Ο κόσμος δεν τρέχει, γιατί λόγω επειδή βενζίνη αυτό. Παλιά έπαιρνες, ας πούμε, πήγαινες Αθήνα, Θεσσαλονίκη πατημένος 180, λέμε τώρα κάποιοι. Έτσι, οι μάγκες που το κοκορευότανε κιόλας. Και εγώ είμαι ένας από αυτούς. Μπορώ να σου πω την. Τώρα εδώ έχω κάνει εγώ Αθήνα Θεσσαλονίκη 90 χιλιόμετρα, 7 ώρες. 8, άστα να πάνε. Όχι, εγώ έχω κάνει Μάλγαρα Κατερίνη 12 λεπτά. Και μετά μου λες για το Φίνικα Ευκαρπιά. Όχι, ναι, εγώ πήγαινα με. Πολλά. Ναι, ναι. Πολλά όμως. Mm-hmm. Γιατί έπαιζε και ο Άρης. Είμαστε 6:30 στα Μάλγαρα. Ναι. 6:42 μπαίνουμε Κατερίνη. Και αργήσαμε επειδή δεν ξέραμε πού ήταν το γήπεδο του Εθνικού. Mm-hmm. Ήταν, σκέψω, έπαιζε ακόμα ο Κολτσίδας. Mm-hmm. Ήταν στο κύπελο, Άρης Εθνικός Κατερίνης. Μάλγαρα Κατερίνη, το οποίο πόσο είναι, καμιά 40 χιλιόμετρα. Είναι, ρε παιδί μου, αλλά εντάξει, δεν είναι να το πηγαίνεις και με διάκριση. Δεν είχε και τα διόδια τότε, δηλαδή ήταν 2000, με Μπάγεβιτς ήμασταν, φαντάσου. Τα διόδια, δηλαδή, τα πηγαίνουμε με Μπάγεβιτς. Με Μπάγεβιτς και λιγότερα διόδια. Με Μπάγεβιτς, ναι, το 7-8 ήταν. Να, αυτό που λέγεται το σύνδημα, και στα 100 θα είμαι πάλι εδώ να σου τραγουδώ, στα 200 ήσουν εσύ. 220, για την ακρίβεια κατέβατα. Αχ, έπρεπε ένα δρομικά τώρα να έρθει η τροχέα και να σου πάρει να σου φέρει το δίπλωμα. Παραδέχτηκα εγώ το σφάλμα μου, ρε παιδί μου. Και τι έκανε ο Άρης εκείνο το μάτς. Κέρδισε. Πάλι καλά, φαντάζεσαι. Εντάξει, αφού τελικό πήγαμε, ρε φίλε, δηλαδή είναι δυνατόν. Τι, με Εθνικό Κατερίνης έπαιζε για να πα τελικό. Ναι, αφού το 8 πήγαμε τελικό. Μη τελικό με Εθνικό Κατερίνης. Όχι, μη τελικό. Αλλά προφανώς είχαμε πέρασει. Δηλαδή. Μάλιστα, εντάξει, okay, λέω κι εγώ. Μήπως έχασα κάτι. 2-31-0-287-38 για τηλέφωνο επικοινωνίας. FM και ενώ μηνυματάκι αποστολή στο 54526. Χρέωση 1,24 του ευρώ συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και χρεώσεων κινητής τηλεφωνίας. Και λόγω επειδή στα ίντερνετ και εκεί μας βρίσκεται και μας λαϊκίζεται με τις σημαίες Ψωμιάδη να είμαστε συντροφιά σε αυτή τη δεύτερη μας ώρα. Σημαίες Ομάδων και Κρατών, Λάβαρα Πανό, ψηφιακές εκτυπώσεις σε πανί, λογότυπα επιχειρήσεων, banner, street flags και beach flags. Στη Βασιλείο Ηρακλείου 10 και στο τηλέφωνο 231-0-532-000. Τι θα συζητήσουμε, Κατερίνα, που σε περιμένει όλος ο κόσμος με ανοιχτά αυτιά. Επιτέλους να επιστρέψουμε στην κανονική ροή των ερευνών, ναι. Ναι. Γιατί απατούμε τον σύντροφό μας. Γιατί το ανοίγεις τώρα αυτό το ζήτημα. Έρευνα είναι. Μάλιστα. Ναι, είναι μια έρευνα η οποία αποκαλύπτει, ναι, γιατί τα αίτια της απιστίας και στα δύο φύλλα. Να, μάλιστα. Ναι. Ποια είναι αυτά τα αίτια. Ναι. Λοιπόν, να πηγαίνει στο γήπεδο και να σε αφήνει παραπονεμένη και ξεχασμένη. Πάμε μαζί στο γήπεδο. Ναι. Αυτό δεν είναι αίτιο στη δική μου σχέση. Μάλιστα, είδες. Θα σας πω πρώτα κάποια βασικά πράγματα, ναι, για την έρευνα, για να έχετε μία εικόνα. Ναι, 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 ναι. Και μετά θα πούμε τα πορίσματα αυτής. Μάλιστα. Τα άτομα τα οποία κλήθηκαν να απαντήσουν 495, ούτε καν 500. Το ερωτηματολόγιο εκπώνησαν τρεις καθηγητές. Ναι. Η κυρία Ιρένε Τσαπέλας, προφανώς ελληνικής καταγωγής. Τσαπέλας, ναι, μάλιστα, ναι, Τσαπέλα. Ο Τζάστιν Γκαρσία. Μάλιστα. Και ο Ντίλαν Σέλτερμαν. Μάλιστα. Και η έρευνα δημοσιεύθηκε στο Journal of Sex Research. Ναι. Εκεί που δημοσιεύονται όλες οι έρευνες μας. Ναι, του λόγω επειδή είναι παραπόταμος. Ναι. Ακριβώς. Λοιπόν, η πλειοψηφία όσων είχαν απαντήσει τους συντρόφους τους,
ήταν ανασφαλής και αναζητούσαν επιβεβαίωση εκτός σχέσης. Εγώ αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Ένας τίμιος δεν μπορεί να βγει να πει ήθελα να... Αυτό δεν δηλαδή, το είχα ανάγκει πολύ. Ναι, το θέλω, το θέλω. Ναι, το θέλω. Ένα τίμιο να βγει να πει. Σκέψτε τώρα, σε παίρνει ένα τηλέφωνο κάποιο. Ναι. Γεια σα, μια έρευνα κάνουμε. Βεβαίως. Ναι. Μπορείτε να μα πείτε γιατί απατήσατε, ξέρω εγώ, την τάδε κοπέλα. Ήμουν ανασφαλής. Ναι, μα αυτό περνάει. Να βρω επιβεβαίωση. Μα περνάει τώρα όλα αυτά τα ψυχολογικά. Γιατί άμα πει ότι ήμουν να πούμε, ξέρω εγώ, τέτοιο. Είναι, δεν γιατί η άλλη είχε βγάλει. Εσύ τι θα ήθελε να ακούσει από τη σύντροφό σου να σου πει αν σε απατούσε του λόγου. Ε, ότι είναι ανασφαλής ή ότι ήθελε για να. Πιο τίμιο είναι το ήθελε για να. Εσύ τι θα ήθελες να ακούσεις. Βασικά δεν θα ήθελα να ακούσω τίποτα ρε κάτω. Δηλαδή κάτσε καλά τώρα. Καλημέρα στην Γραβούλα. Batman. Παρακαλώ. Άλλο θέμα, δεν μ' αρέσει αυτό. Τα αφήνουμε. Κυρίες και κύριοι, το λόγο επειδή αρχισυνταξία κάνουν εδώ οι ακροάτες. Μου λένε έβγαινε, το κοντρόλ άλλο θέμα. Έβγαινε τρεις εβδομάδες, δέκα μήνες και μας έλεγε μια έρευνα. Παιδιά, καλησπέρα, πήρε να πω μια έρευνα. Ζηλούλη, μια έρευνα. Και εδώ, παρακαλώ. Όχι λέει, άλλο θέμα. Λοιπόν. Μήπως γιατί έχει λερωμένη τη φωλιά του, δεν ξέρω. Να μας τα... Δεν ξέρω. Λοιπόν, επίσης, πολλοί δεν ήταν πιστοί, καθώς δεν αισθάνονταν ικανοποιημένοι από το σύντροφό τους, ένιωθαν παραμελημένοι ή και θυμωμένοι. Άρα τι, θυμωμένοι, πάμε εδώ. Κατανοητό. Ναι, κατανοητό, να πας. Άρα πάει με το πρώτο αυτό το τώρα. Δέχεσαι. Με την ανασφάλεια ουσιαστικά. Όχι, είναι τι? Διαφορετικό πράγμα. Άμα δεν είσαι ικανοποιημένος, τι, δεν αισθάνεσαι ανασφαλής. Μπορεί να μην είσαι ικανοποιημένος μέσα στη σχέση, να νιώθεις ότι εσύ δίνεις περισσότερο και όλος δίνει λιγότερα. Ναι, αλλά αισθάνεσαι ανασφάλεια που πρέπει να τη βρεις σε μια ξένη αγκαλιά. Τέλος. Και εκεί θα σε διασφαλίσει και θα σε. Πώς θα σε ασφαλίσει, ίσα-ίσα. Ξέρω. Περισσότερο ανασφάλεια μάλλον. Επιμένω ότι έπρεπε να απαντήσουν όλοι τίμια. Παιδιά, ήταν η κοπέλα εκεί πάνω στην μπάρα με. Γιατί μόνο αντρίθηκε. Κορίτσι. Ναι, ήταν και ο μαντράχαλος εκεί. Ναι, να τα λέμε κι αυτά. Αρκετοί επίσης ένιωσαν ακατανίκητη έλξη για κάποιο τρίτο άνθρωπο. Είχε φάει σκόρδο και με έφερε να πούμε εδώ. Στο μην. Μου δημιουργήσει. Γιατί πριν τα λέγαμε με το σκόρδο. Επίσης αυτό με το σκόρδο το έχουμε πει και πέρυσι. Κάθε φορά, κάθε χρόνο το λέμε το σκόρδο να δικαιολογούμε τι πράξει. Λίμπιντο προκαλεί, ας πούμε, έτσι δυνατή ορμή και στεντόρια. Τι να μας πούμε τώρα για η κυρία Βολέμονη έξω. Έτσι ακριβώς, ας πούμε, μπορεί να είχε φάει σκόρδο και έπρεπε κάπου να καταλαγιάσει αυτή την ορμή που ένιωθε. Και τώρα, ναι. το τελευταίο. Ένα κοινό νήμα όμως όλων των περιπτώσεων είναι ότι ανεξαρτήτως του ποια συναισθήματα είχαν για το έτερο τους ήμιση, αδυνατούσαν να βρουν αυτοεκτίμηση μόνο από ένα άτομο. Άρα εδώ πάμε σε παλαιότερη έρευνα τούτης εδώ της εκπομπής που έχει διαβαστεί πέρυσι τέτοια εποχή για τον πολυαμορισμό. Να τα, δεν τα ήξερες αυτά φίλο μου Αποστόλη. Θα μάθεις εδώ. Πρέπει να πάρεις βιβλιογραφία. Διάσκω, πρέπει να πάρεις σημειώσεις από πρέπει παλιά. Από τις παλιές έρευνες. Παλιές εκπομπές. Τον πολυαμορισμό. Τον οποίο ως εκπομπή. Ευνοούμε και. Τον έχουμε τιμήσει πολλά. Βεβαίως. Και πουλάκι. Ναι. Ο οποίος είναι η σχέση με πολλά άτομα εν γνώση τους. Τα έχουμε πει αυτά, τα έχουμε τραγουδήσει ούτως ή άλλως. Δεν μιλάμε για τη σεξουαλική επαφή, μιλάμε για την σχέση. Να πηγαίνουμε μαζί στα ψώνια, δύο και τρεις, τέσσερις, διακοπές, γενικά δηλαδή, διάφορα πράγματα. Μισό λεπτά, τι εννοείς σχέση. Δηλαδή να σου λένε τρία άτομα σφουγγάρισε. Να σου λένε πέντε μάζεψε τα ρούχα σου. Όχι, να δεν μην τα είναι η μαμά σου. Ενίοτε, ναι, οκ, okay, εντάξει, δεκτό. Ναι, ο πολυαμορισμός είναι η συνύπαρξη πολλών ατόμων μέσα σε μία σχέση. Ναι. Δεν σημαίνει την παράλληλη σεξουαλική επαφή, το τονίζω. Αντιθέτως, δεν την αποκλείει κιόλας. Όχι, δεν την προτιμά. Ο πολυαμορισμός είναι κυρίως το συναισθηματικό κομμάτι και όχι το σεξουαλικό. Κατάλαβες, είδες. Για ποιο λόγο να πας συναισθηματικά και να μην αυτό να πούμε, εντάξει. Θα μου πεις εδώ με ένα δεν τα καταφέρνεις, τα καταφέρεις με δύο και τρεις. Ποιος θα μπορέσει να τα αντέξει αυτό. Επίσης, απαντήσεις που δόθηκαν από τους συμμετέχοντες στην έρευνα ήταν ότι έπαψαν να είναι ερωτευμένοι με τον παρτενέρ τους. Εντάξει, λογικό. Αυτό το δεχόμαστε ως απάντηση. Ναι. Δεν ήταν πολύ αφοσιωμένοι στη σχέση τους.
ήθελα να αυξήσω τη δημοφιλία μου. Να τα... Δηλαδή, να τι, τα... τι απάνεις, like. Σκέφτομαι να κατέβω υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο να δω αν περνάει η μπογιά μου. Σωστό και αυτό, ναι. Για τώρα... να ξεφτυλιστώ. Σωστό, ναι. Από το να σηκώνω φωτογραφίες και στα Instagram και stories και τέτοια, δεν πάω να δημιουργήσω έτσι, ας πούμε, ωραίες ερωτικές ιστορίες. Ναι, τέλος. Βέβαια, αυτό είναι πάρα πολύ... επικίνδυνο. Τι επικίνδυνο να πούμε, εντάξει, αυξήσει τη δημοφιλία σου, τα μούτρα σου τα φας, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Ένας πάνω. Ήθελα ποικιλία σεξουαλικών συντρόφων. Να τα. Δεν σε έφτανε δηλαδή το ένα, ήθελες και... Ποια είναι όλοι αυτοί να πούμε υπερδραστήριοι, ρε, εσύ, να πούμε που δεν τους φτάνει μόνο μία ή ένας. Και θέλουν και παραπάνω. Πώς τα καταφέρει. Στα εξωτερικά είναι αυτή. Παντού είναι. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Όλοι αυτοί που κάνουν τις ματσακονιές και τα τέτοια. Πώς καταφέρουν, ας πούμε. Δηλαδή, λέμε τώρα, είναι μία γυναίκα και έχει παράλληλες σχέσεις με δύο άντρες ή ένας άντρας με δύο γυναίκες. Πώς πρέπει να ικανοποιείς για να μην δείξεις δείγματα και τους δύο, φαντάζομαι. Ταυτόχρονα. Εντάξει. Με σκουπίδι θα σε ρίπει εδώ μία και. Μην το λες. Λες. Μην το λες. Τροσκορδό. Μπορεί να μην τροσκορδό, μπορεί να. Τέλος. Καλημέρα στη γραμμούλα. Έλα, Batman. Παρακαλώ. Πριν χρόνια. Ναι. Τα είχαμε δύο μαζί. Να τα. Να τα. Και τους έκανα φιλινάδες για να έχω ασφάλεια. Δηλαδή. Τι εννοείς. Για καφέ οι δυο τους, τα λέγανε. Ναι. Οι δυο τους, δηλαδή. Και δεν λέγανε για σένα, δεν συζητούσανε. Ένα μετά είναι το κακό. Σταμάτησαν να με μιλάνε και οι ίδιοι. Τι είπανε. Με διώξαν. Είχα έναν αυτό, αχ, και εμένα αυτό το ίδιο και τέτοια. Ας ναι, πούμε και βρήκα. Βγήκε η αλήθεια στην επιφάνεια, να πούμε. Εγώ δεν νομίζω να πάρουν τέτοια τροπή τα πράγματα. Πού να σου περάσει από το μυαλό. Ότι... ναι, δεν μιλάνε για σχέσεις όταν βγαίνουν έξω και. Εντάξει. Και γιατί θα μιλούσανε δηλαδή. Πού να ξέρω ρε πάπα, έχει χρόνια αυτή η δουλειά σε λόγω. Μάλιστα. Και από τότε δεν το ξανά κάνες. Όχι. Έτσι, έτσι. Γιατί έχουν γνώση οι φύλακες πλέον. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Εντάξει. Δε... άλλο, καμιά άλλη εμπειρία. Τίποτα, αυτή ήταν η πιο δυσάρεστη. Εντάξει, εντάξει, μωρέ, δεν πειράζει. Και εσύ το παίξεις, ας πούμε, στα κόκκινα τώρα, το τερμάτισες. Το πήγες. Τι να κάνω, να, και από περιέργεια μπορεί να το έκανε. Α, μπας και ναι, ναι. Κάπου αλλού το πήγαινες, αλλά δύσκολα. Πήγαινες το... για το νούμερο 3 στο σπίτι του Batman. Ναι, πήγαινε, πήγαινε ναι, για ναι. Το πρωτάθλημα και κύπελο στον πύργο το Λευκό. Ναι. Έγινε, σε χαιρετούμε. Τσάω, τσάω. Πριν από ένα δευτερόλεπτο είπε δεν μ' αρέσει, αλλά τώρα μ' αρέσει λίγο. Ίσως για αυτή του θυμήσαμε παλές εποχές. Καλά, τι έκανε τώρα ο τύπος. Είχε ταυτόχρονη σχέση με δύο γυναίκες και τις έφερε να κάνουν παρέα. Να γίνουν και κολλητές. Ναι, για να, μην, για να μην ποτέ συζητήσουν γι' αυτό να. Εντάξει, οκ. Okay. Σου λέει καμιά φορά το προφανές, το προφανές. Αυτό που έχεις μπροστά σου δεν το βλέπεις, οπότε ίσως να μπορούσε να την αποφύγει έτσι. Το καλύτερο ξεκάρτωμα είναι το κάρτωμα, δηλαδή. Α, μάλιστα. Θα τα πούμε μετά εμείς. Οχ. Λοιπόν. Ναι. Και το τελευταίο ήταν το ήμουν μεθυσμένος και δεν σκεφτόμουν καθαρά. Καλά. Εντάξει, όχι, παιδιά. Ένας δεν βγήκε να πει την αλήθεια. Την άλλη πιάνει η αλήθεια. Εγώ το μεθυσμένος δεν πιάνει, δηλαδή. Δεν μπορώ, είναι αντιραδιοφωνική αλήθεια. Μάλιστα. Εντάξει. Τέλος πάντων. Οι συγκεκριμένες απαντήσεις. Άμα είσαι μεθυσμένος, νομίζω δεν κάνει καν. Δεν μπορείς να κάνεις κιόλα. Άμα είσαι μεθυσμένος, φτάνεις μέχρι ένα σημείο. Ναι. Μετά την αγκαλιάζεις, της λες καληνύχτα. Φέρε μου λίγο ψωμί να τραβήξει τα υγρά. Να πιούμε ένα καφέ, ένα πατσά, ένα αυτό και άμα φας κιόλα πατσά. Τη ρίτα σαν κελαρίου, τη λίτσα διαμάντη. Κάτι φίλη μα, λίτσα διαμάντη και ούτω καθεξής. Ναι, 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 ναι. Και αναπτύσσει διάφορα θέματα, ας πούμε. Κοινωνικο-πολιτικο-οικονομικά. Ό,τι θέλεις. Για τρία λεπτά μέχρι να κοιμηθεί. Λοιπόν. Καταρχήν, μην δεν πας ποτέ για φαΐ πριν τέτοιο. Μετά έχει χάσει το κάθε σου ενδιαφέρον. Δεν κατάλαβα. Λέμε ρε, παιδί μου, είσαι μέσα. Μην ξαναπέστε ναι. Γιατί εμείς έχουμε διαφορετική εμπειρία. Ναι, με γεμάτο στομάχι. Τι πράγμα. Ναι. Να σου πω κάτι, με άδειο στομάχι ναι, δεν μυστικό γίνεται. Μυστικό αρκούδι δεν χορεύει, δεν γίνεται αυτό. Μπατατούδι, μπατατούδι. Εγώ, δεν χορεύει. Με γουργουρίζει και λίτσο. Όχι, έχουμε άλλα μετά. Πήγαινε κάτι, κάνε. Εντάξει, αλλά με γεμάτο στομάχι αυτό. Καλά, δεν σου είπα να φας με το σκάσμα, να φας δυο αρνιά. Μετά, χάσω τώρα εδώ. Μετά, άμα φας πολύ, ξεκινάει αυτό. Το αχάσαμε, δεν μπορώ τώρα. Σε δύο ώρες το χωνέψω. Θα βάλουμε ξυπνητήρι. Γενικά όμως νηστικός ποτέ. Εγώ. Εντάξει. Το λέω κιόλας μετά από τη μία νύχτα, ας πούμε, άμα φας τελείωση νύχτα. Αυτό.
Όχι. Μα φας τελείως η νύχτα. Για μένα, για μένα, για μένα. Άμα φας ρε παιδί. Άμα σε ακούσει κανείς να νομίζει ότι είσαι, ξέρω εγώ, 71 κιλά. Ρε παιδί μου, άμα φας τώρα 5 ώρα το πρωί δεν τελείωσε η νύχτα όταν έχεις επιστρέψει από τα τέτοια. Άλλο να τρως όλη τη νύχτα, έχει διαφορά, δεν σου λέω αυτό. Άμα τρως όλη τη νύχτα την παλεύεις. Εντάξει, είσαι σε μια ρέγουλα, είσαι σε μια σταθερότητα. Μετά το διάλειμμα θα σας πούμε για προσωπικές εμπειρίες. Κάτι φίλοι μας όχι εμείς. Κάτι παιδιά από το χωριό. Απαντήσεις δεν προκαλούν καμία έκπληξη. Καμία έκπληξη. Ενώ ταυτόχρονα αποδεικνύουν πως η απιστία δεν είναι πάντα συνδεδεμένη με μια κακή σχέση ή έναν ελληματικό σύντροφο. Τώρα εδώ θέλω να τα δω. Θα βγει και ο δικό μα, ο Κωνσταντινίδης, που είναι. Το βγάλουμε στην γραμμή να τα δικαιολογήσει όλα αυτά. Βεβαίως. Ναι. Συνήθως τα αίτια της έχουν την έδρα τους σε βαθύτερα προβλήματα εμπιστοσύνης και αυτοεκτίμησης. Όσοι έχουν ανασφάλεια προσκόλλησης βλέπουν τα δομικά τους προβλήματα. Να μεταφέρονται και στη συμπεριφορά τους στις σχέσεις τους. Βάλε σε παρακαλώ την οικοδομή σου. Ναι. Μέρα, νύχτα, μέρα στην οικοδομή, τα έχουμε πει αυτά. Για πολλούς καταλήγει η έρευνα, συχνά πιο εύκολο είναι να διαλύσουν μια σημαντική σχέση και να καταλήξουν να συνδεθούν με κάποιο άλλο άνθρωπο που τους κάνει να νιώθουν λιγότερο ευάλωτοι. Ταυτόχρονα τονώνουν το εγώ τους από την όλη εμπειρία. Εγώ θα έλεγα ότι λένε ανοησίες απλά. Μάλιστα. Αυτά. Δεν υιοθετούμε. Την απιστία δεν την συγχωράω γι' αυτό που λέει και η Λίτσα Γιακούση. Έτσι τώρα που το θυμηθήκαμε. Και έτσι θα οδηγηθούμε κυρίες και κύριοι στο διαλυματάκι μας καθώς φτάσαμε στις 7.30. Πάτε λίγο έτσι. Γιορτάρες μέρες έχουμε. 26. Έρχεται το Πάσχατο. Με την Ιντερβέντερ μαζί μας να μας ενημερώνει για τα στοιχηματάκια μας και αποτελεσματάκια μας. Με μια τεράστια γκάμα στοιχηματικών επιλογών, επιλογή cash out και γρήγορες αναλήψεις. Έχουμε εθνικές αυτές τις μέρες. Σήμερα έχει τίποτα να δούμε. Εθνικές. Όχι, δεν έχει σήμερα εθνικές. Έχει μπάσκετ. Έχει μπάσκετ. Λίγα πράγματα. Τι έγινε στο NBA, ας πούμε, κάνω αποτέλεσμα του NBA. Ναι. Έκατσα χθες είδα. Όχι τους τέτοιους ρε. Πες το να το κουμπώ. Milwaukee Bucks με San Antonio Spurs. Τι είναι αυτή η San Antonio Spurs ρε εσύ. Όλα τα παππούδια. Τζινόμπιλι, Γκασόλ, Τόνι Πάρκερ. Το μπάσκετ όμως έτσι. Να ξέρεις τώρα μας άκουγε ο αδερφός μου. Έπαιρνε τηλέφωνο και σε ξεφτύλιζε. Τι ξεφτύλιζηκαν χθες. Χάσανε τι. Παρόλα αυτά έχει. Εντάξει, φέτος όχι. Είναι 40 χρονών όλοι. Είναι μια πενταετία που έπαιζαν οι Σπέρς στο καλύτερο μπάσκετ. Εντάξει, άλλο αυτό ρε παιδί μου, αλλά είναι τώρα το όλοι 40 γεροντάρες τέτοια. Εδώ στην Ελλάδα θα τους είχαμε διώξει ήδη από Πρόεδρε. Τα. Τους είχαμε διώξει, γιατί δεν κατάλαβα μισό λεπτάκι. Και η εμπειρία του Μπούρμπου. Έτσι. Τον βλέπεις. Έτσι. Μπουρμπίνιο. Το μεταξύ τρόμαξε, λέει η εμπειρία. Μιλάμε για μπάσκετ και μου έρχεται στο μυαλό. Θα πηγαίνεις Γκαγκαλούδης τώρα και μπράβο, θα πάω εκτός αυτού. Καλά που το. Γιάννης Γκαγκαλούδης. Είναι ακόμα στον Ηρακλείο Γκαγκαλούδης. Θα χωρίσουμε. 42 χρονών είναι. Έτσι. Θα χωρίσουμε. Βάλε και μια παράμετρο. Λόγο απιστία. Χωρί ιδιαίτερα τέτοια, αλλά γίνει γιατί είπε τον Γκαγκαλούδη καλό παίχτη. Γιατί μια χαρά είναι μια έτσι. Λοιπόν, κέρδισαν οι Milwaukee Bucks τους San Antonio Spurs. Πού είναι το σκορ, δεν το έχει το σκορ, τέλος πάντων. Εντάξει, αρκεί που το είδα εγώ. Αύριο στις 9 έχει Αίγυπτος Ελλάδα. Και αύριο, έχουμε ναι. Και ένα breaking εδώ. Η αφρικανική σκόνη λέει επιστρέφει στην Κρήτη, κλείνει σχολεία. Είναι αυτό που λέμε χρόνια τώρα, κυτρίνησε ολόκληρη Ελλάδα, έτσι. Έχει κυτρινήσει όλη η Ελλάδα. Πάμε για το διαλυματάκι μας και επιστρέφουμε, μείνετε συντονισμένοι. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στο Λόγο Επειδή, στο Λίμπερο 107,4, στο δεύτερο περίπου ημιμισάωρο της εκπομπούλας μας, εδώ με τα παράσιτά μας ξανά ήρθανε. 2-31-0-287-3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας, FM και ενώ μηνυματάκια αποστολή στο 545-26-1,24 του ευρώ συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και χρεώσεων κινητής τηλεφωνίας και Λόγο Επειδή στα διαδίκτυα. Συνδεόμαστε, μιας και είναι 7:43-44 με την Taxway να μάθουμε πώς κινείται η πόλη αυτήν την ώρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα και από Taxway. Αν θα πω σαν μέρος για την κίνηση Καρμαλίνα Εγνατία. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Προς το παρόν δεν έχει πάρα πολύ κίνηση. Κινούμαστε κανονικά. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Ευχαριστούμε. Γιώργας. 63. Καλημέρα, Σοφούλη. Μέχρι την Πότσερ έχει ξεκινήσει κέντρο σιγά-σιγά να εξαρτηθεί. Καλημέρα, ευχαριστούμε. Για τη Τσιμισκή. Ένα σταθμό για τη Τσιμισκή. Καλημέρα, σταθμό για τη Τσιμισκή, Εγνατία.
Ένα σταθμό για Εγνατία. Ένα μέρο σταθμό για Οδό Λαγκαδά. 65. Λίγο παραπάνω γίνει προ το κέντρο, χωρί προβλήματα. Και ήμουν στο ερωτήριο. Καλή, ευχαριστούμε. Κοινό σταθμό του Περιφερειακού και στα δύο μέτωπα. 433. Καλημέρα σα. Ο Περιφερειακό έχει αρκετά αυτοκίνητα, αλλά χωρί προβλήματα και στα δύο μέτωπα. Ευχαριστούμε και τον Λιμπέρο. Καλημέρα. Να είστε καλά. Συνέχεια. Καλή σας μέρα. Καλό υπόλοιπο. Με τις σημαίες Ψωμιάδη σε αυτή μας τη δεύτερη ώρα. Σημαίες ομάδων και κρατών Λαβάρα Πανό, ψηφιακές εκτυπώσεις σε πανί λογότυπα επιχειρήσεων, Banner Street Flags και Beach Flags. Στη Βασιλέως Ηρακλείου 10 και στο τηλέφωνο 231-0532-000. Και μιας και πιάσαμε πιο μπροστά τα γαστριμαρχικά. Α, ναι, για τις γευμαστικές. Πεινασμένη. Δεν ξέρω αν είδατε αυτό που έγινε στην Ιταλία. Πιο απ' όλα. Πιο απ' όλα, σωστό. Ένα με τον... καλά, εντάξει, δεν είναι γαστριμαρχικό, αλλά μιας και πιάσαμε τώρα τα της Ιταλίας με τον Τιμπαλά που τον πήγανε στο πάμε πακέτο το ιταλικό, το είδατε? Όχι. Ήτανε, λέει, ένα ζευγάρι το οποίο είχε πολύ πενιχρό εισόδημα και βρισκόταν σε κάκιστη οικονομική κατάσταση και η γυναίκα, λέει, ήθελε να ανεβάσει ψυχολογικά τον άντρα. Ναι. Και τον πήγε στο πάμε πακέτο, που το πάμε πακέτο ήταν ο ίδιος, ήταν ο παδός της Γιουβέντους αυτό της ομάδας του Αποστόλεως. Έτσι. Ναι. Και του είχε στο πάμε πακέτο, όχι καμιά δουλειά, όχι καμιά, κανένα εισόδημα εξτρά, όχι τίποτα, καμιά θεία ξεχασμένη. Ναι. Αλλά τον είχε τον Τιμπαλά. Τι εννοείς, ρε φίλε, δηλαδή. Άνοιξε ο τείχος, αυτό πώς γίνεται εκεί, ναι, το κουτί και τέτοια, και εμφανίστηκε ο Τιμπάλα να του πει ότι δεν πειράζει. Εγώ παίρνω δισεκατομμύρια. Σκέψε εδώ τώρα να πάει η Κατερίνα στο πακέτο και να πει: έλα, σου έχω τον Πλατέλα. Τον Πλατέλα, γιατί τον Κολτσίδα. Τον Μπούρμπο. Γιατί δεν θα σου φέρνω. Κολτσίδα, το έχουμε πει ότι είναι η πρώτη μου συνέντευξη. Δεν θα σ' ανέβαζε το ηθικό και την. Τον βλέπουμε κάθε φορά στο γήπεδο. Ποιον θα ήθελε να σου φέρουν στο πάμε πακέτο? Ποιον θα ήθελα? Κάποιον παίχτη του Άρεο. Μπουφόν θα ήθελε. Τον Μπουφόν. Όχι, μωρέ τώρα. Όχι, τον Μπουφόν θα ήθελε. Εσύ θα ήθελε τον Μπουφόν. Όχι, Αποστόλη. Έλα, μωρέ τώρα, τι να τη κάνουμε αυτά τα παλτά. Κάποιον από την ελληνική πραγματικότητα. Από την ελληνική πραγματικότητα. Ναι. Δεν μου έρχεται. Δεν σου έρχεται κανένα. Κανένα, τίποτα. Δεν είμαστε προσωπικά. Κατερίνα μου, εσύ. Εγώ. Ποιον θα ήθελε να ανοίξει το πάμε πακέτο και να. Πε το παιδί μου. Τον Τάσο Κατσαμπή. Τον Τάσο Κατσαμπή. Και το λέει και κοκκινίζει και σκύβει το κεφάλι. Ναι, γιατί βλέπω πως την κοιτάω. Δεν βλέπω, αλλά ξέρω πως με κοιτάω. Τάσο Κατσαμπή. Ναι. Με να ανοίξει το πακέτο να είναι ο Κατσαμπής και μέσα να έχει ένα κολάρο. Κολάρο, ναι. Αυτό δεν το ξέρω, το όσο εκεί φτάνει. Έχω ακούσει και αν έχω ακούσει περίεργα. Όσο εκεί φτάνει. Μάλιστα, Τάσο Κατσαμπή, εντάξει, οκ. Εγώ ποιο θα ήθελα να δω, να σου πω την αλήθεια. Από την Πέρση Ολιβάρες. Από την ελληνική πραγματικότητα. Γιατί μπορώ να σου πω και από την ευρωπαϊκή. Όχι, μα ωραία, τώρα τους Ευρωπαίους ποδοσφαιριστές τώρα στο πάμε πακέτο, κάποιοι θα ήθελα να δούμε από την Ελλάδα. Ναι. Το χάλι μας από την Ελλάδα. Ναι, ναι, ναι. Τον Αλιτζή. Τον Κλάους. Φέρτε πίσω τον Κλάους, α πούμε εδώ. Τον έχω δει, σου έχω πει. Έχω εμπειρία. Έχω εμπειρία. Εγώ είχα πάει Λάκωμα να πάρω καφέ λόγω δουλειά. Έχω πάει Λάκωμα και ξέρω. Όχι. Ήταν ένα καφενείο στη μέση του τίποτα τώρα, τίποτα ανοιχτό. Ναι. Και είναι μέσα ο Κλάους απ' έξω το αμάξι. Είδες, τον περίμενε. Είναι μόνο πελάτη. Ναι, αυτό παιδί μου. Αυτό σου λέω. Τα μαγαζά, φέρτε πίσω τον Κλάους. Ποιο θα πιει, ποιο θα έκανε κατανάλωση δηλαδή άλλο. Θα έκανε ένα το μαγαζί. Καφέ, πήρα εγώ άλλον έναν πακέτο. Έχει πακέτο δηλαδή, γι' αυτό. Καλημέρα στην Γραμμούλα. Καλημέρα σα. Καλώ τον Αγκαλώ. Επίση. Λοιπόν, χθες ήταν 25 Μαρτίου. Εγώ έχω μια μεγάλη αδυναμία στο μπακαλιάρο. Έτσι όπως το φτιάχνουν. Δεν είσαι μόνος. Στη συγκεκριμένη ορτή. Είναι απίστευτο. Είμαι σκορδαλιά και τώρα αντάλλω. Εντάξει, πολύ ωραίο. Αναστενάξανε μετά. Όλοι όσοι βρισκόμαστε εδώ μέσα και εσύ. Ναι, δεν τρώγεται. Μπακαλιάρος έτσι χωρίς σκορδαλιά δεν τρώγεται. Τώρα τι να λέμε. Λοιπόν,
από αθλητικά τέτοια ήταν πολύ ξενέρωμα. Αφού είχε τίποτα πολύ, λίγο μπασκετάκια. Και αφού έχει τώρα τις εθνικές, άστα να πάνε. Εντάξει, μάθαμε πότε θα ξεκινήσει αυτό το υπέροχο πρωτάθλημα. Μετά το Πάσχα, κάτσε να κάνουμε τώρα λίγο ανάσταση, να πάρουμε λαμπάδες στα παιδιά. Να περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει με την απόφαση της Super League και του κυρίου Βασιλιάδη, αν θα συνυπογράψουν όλοι. Ναι, είναι και αυτό. Να βγουν οι αποφάσεις από τα δικαστήρια που εκκρεμούν και είναι θα και δούμε. Αυτό. Και έχουμε. Τελικά αυτή η τιμωρία, τα χαμπίστε ότι σας τιμωρώ και σας διακόπτω το πρωτάθλημα. Ήταν η μεγαλύτερη μούφα της χρονιάς. Εντάξει, έγινε όμως δουλίτσα, λίγο ηρεμήσαμε από το να είμαστε τώρα εδώ και να πέσει πρωτάθλημα. Έτσι κι αλλιώς θα διακόπτανε το πρωτάθλημα. Άλλο αυτό, εντάξει, οκ. Okay. Τι διακοπή ήταν αυτή δηλαδή, δεν κατάλαβα. Σαν αυτές τις τιμωρίες που σε τιμωρώ 30 με, 15, 10 μέρες και τα δύο είναι Σαββατοκύριακα. Δηλαδή, η Μαναστολή, τρως ας πούμε 5 χρόνια Μαναστολή, τρως 3 χρόνια Μαναστολή. Δεν υπάρχει αυτό. Των αναστολών. Δεν πειράζει όμως, ηρεμήσαμε. Τα λάει. Αλλά πάντως ζήσαμε ένα καλό μάτς. Ναι, ποιο? Μες στο Κισαμικό. Έτσι. Ζήσαμε ένα καλό μάτς. Δηλαδή από πλευρά σκορ και τρέμα και τέτοια. Και να σου πω λίγο κάτι, ο Κισαμικός, και παρά το γεγονός ότι προηγήθηκε στο σκορ, δεν έμεινε πίσω. Έτσι. Ναι, όχι, μ' άρεσε. Μ' άρεσε ο Κισαμικός, μ' άρεσε. Θα μπορούσε κάλλιστα να πέφτει από το 35. Ναι, και η νοοτροπία του που θα κατέβω για να κερδίσει τον αγώνα, όχι εκείνο, ξέρεις, πέφτω κάτω. Ναι. Αυτό παρατήρησα κι εγώ, δηλαδή, ότι ήταν ωραίο μάτς, ωραίο παιχνίδι, ρε παιδί μου. Μάλιστα. Ντάστε καλά. Ρε παιδιά, είναι απίστευτο. Είμαι ακριβώς στη γωνία δεξιά, ας πούμε, και έρχεται η κυρούλα από δίπλα μου και έρχεται τσίμα τσίμα με χώνεται, δηλαδή. Είναι απίστευτο αυτό το πρωινό, ρε. Καλημέρα. Εντάξει, καταλήξαμε τώρα ποιος θα έχει εδώ τους δικούς του ποδοσφαιριστέ. Σι Κλάους, αλήθεια τώρα. Λέω τώρα εδώ όχι Σαλπιγκίδη, π.χ. Για την οικονομική παραγωγή του τοπικών κοινωνιών. Γι' αυτό το λέω εγώ. Καθαρά με οικονομικά κριτήρια εξετάζω το. Και δεν είναι μόνο αυτός, έφυγε το ζήτημα. Και ο Αντώνης. Εντάξει, εγώ τον Αλέφαντο θα ήθελα. Φέρε μου τον Αλέφαντο. Εξπακέτο και ο οποίο να σου έλα, και εγώ βρήκα. Τώρα σου έκανα λίγο πιο. Γεωργίου θέλει, Γεωργίου speaking. Πιο old school. Εντάξει, όχι. Πιο old school. Να πάμε. Δηλαδή, Γεωργίου να μην μασάει κυριολεκτικά και μεταφορικά. Ή τον Τζάρτα, α πούμε, για να μην μιλάει. Εντάξει, το κεφάλι σου ήσυχο. Θα τα ακούς. Ο οποίος την παλά. Νόμιζα ο οποίος Τσάρτας θα λέγεις τώρα. Okay. Ο οποίος την παλά κινδυνεύει να μείνει και εκτός Μουντιάλ. Γιατί? Και ο Ικάρντι. Γιατί? Αργεντίνος είναι και ο Ικάρντι. Ναι, στην Εθνική Αργεντινής, γιατί δεν τους θέλει λέει ο Μέση. Τίποτα πια δεν σου αρέσει, το και ο Μέση, το και ο Μέση. Και επειδή την ομάδα τη χτίζει ο Μέση στην Αργεντινή και έχει βγει ο ομοσπονδιακός τεχνικός της Αργεντινής και έχει δηλώσει ότι ναι μεν εντάξει είναι καλοί παίχτες, ξέρεις, ναι. Καλά είναι τα παιδιά, αλλά λέει, δεν ταιριάζουν λέει, σε αυτό το σύστημα. Την ιδιοσυγκρασία της ομάδας. Ναι. Δεν ταιριάζουν σε αυτή την εθνική Αργεντινής που έχει άλλους ρόλους και άλλες προσδοκίες. Οπότε, γιατί λέει δεν του θέλει τώρα μεταξύ των, δεν ξέρω τι συμβαίνει εκεί πέρα. Τι προσδοκίες έχει. Έγινε κατσουράνης ο Μέση, δηλαδή. Δεν ξέρω. Χειρότερο. Που λέγατε για τον κατσουράνη. Χειρότερο. Κάποιοι λέγανε παλιά, ρε παιδί μου. Αυτά. Τρόμαξε προς τη μιλή. Εγώ το μόνο που έχω να πω για τον κατσουράνη είναι ότι δεν βλέπει. Λες, θα πάρει την Παναχαϊκή αύριο μεθαύριο ο Μέση. Ναι, γιατί ο κατσουράνη μας έλεγε περί διαιτησίας. Τώρα έφαγε ένα διμπαλάκι από τον Καπνίδη. Από τον Καπνίδη, τον Αντώνη. Δεν έβαλε. Αλλά στην ομάδα του Αντώνη του Καπνίδη. Έτσι. Τώρα του έφταξε μάλλον ένα ανάποδο κόρνερ πρέπει να το έφταξε και τέλος πάντων. Επιστρέφει ο Καπνίδη σε αυτό το Σαββατοκυριακό. Ναι, Άρης Δοξαδράμας. Μάλιστα. Μπαίνει στο Χαριλάο ο Καπνίδης ως αντίπαλος. Και όχι μόνο. Με ασπρόμαυρα και. Και κερκίδες και. Και κερκίδες του Καπνίδη και το fan club και. Ναι. Όλα αυτά πέρυσι, περσινή εκπομπή. Ναι. Πέρυσι, με αυτά ασχολιόμαστε. Εδώ ήμουνα. Φέτος μας το μαγαρίσανε λίγο, πήγανε να πάρουν πρωταθλήματα κάποιοι. Τα επιστρέψαμε στην κανονικότητα τώρα νομίζω του. Τον εκπομπή και του λόγου επειδή. Όλα θα σταμάτησε. Θα περάσει μία έτσι, μπα φτερό, θα φύγει το Πάσχα, θα έρθει και το Μουντιάλ κιόλα. Ώρες δεν στεναχωριέσαι που δεν έχει αυτή την εκπομπή στην Αθήνα. Πια, γιατί. Όχι. Όχι. Ναι, όχι, δεν θα δεν σε σηκώνει το κλίμα της Αθήνας. Ναι. Γενικά τον Θεσσαλονικιό παραγωγό δεν το σηκώνει η Αθήνα. Εγώ είμαι διαγαλαξιακός, δεν έχω τέτοιο όχι, θέμα. Όχι, δεν σε σηκώνει. Τώρα δεν μπορείς αυτό το χαβαλέ δεν μπορείς να το κάνεις στην Αθήνα. Γιατί τα θεσσαλονικιώτικα ραδιόφωνα είναι μια κατηγορία μόνο. Καλά, τους. Άλλο αυτό. Είμαστε. Το λέει και ο Άρης άλλωστε. Έτσι φωτός μπροστά, εννοείται. Μα στην Αθήνα τώρα ανακαλύπτουν το Ραπτόπουλο. Φαντάζω, ας πούμε. Μαρμίτα τώρα βλέπουν Ασλαμά. Έχουν ήδη βαρεθεί Ραπτόπουλο. Τώρα ανακαλύπτουν το Μάριο Ασλαμά.
Τώρα να ανακαλύπτουν τον Μπουγάτσα, τον Ντρούλιν και όλους. Βλέπουν τα παλιά τα βιντεάκια του 2008, εκείνη τη 7-8 τη χρυσή. Έχουν υπάρξει και αλλαγές, να ξέρεις, δηλαδή... Τέλος πάντων, άντε, μην αναφερθώ, αυτό γιατί ξέρω και προσωπικά. Στην εκπομπή πραγματικά το θέμα, ας πούμε, της ποιότητας εδώ των αθλητικών ραδιοφώνων και πόσο ωραία περνάμε καθημερινά με ένα ζάπικ μόνο να κάνεις, τον πλουραλισμό των φωνών και των απόψεων. Όταν αυτό. Εγώ τα έκανα από πρόπερση το πρωί. Τι παιδί, με κοροϊδεύατε. Ποιο σε κοροϊδεύε, εντάξει, έτσι μάθαμε από παιδιά. Με αυτά και με αυτά. Και στους φίλους μου την ακούνε. Ναι, παιδί μου. Και το λόγο επειδή. Μέσα σε αυτά σιγά σιγά ακούνε και λόγο επειδή. Θα μπεις και εσύ, θα μπεις και εσύ. Θα μπω και εγώ σιγά σιγά. Ένα βαζάκι με μέλι χρειάζεσαι. Αλλά πρέπει να έχεις οπτική επαφή. Σαν τον Μάριο και εμένα προχθές με πιάσανε 3 άτομα μόνο σε μια συναυλία που πήγα και μου είπανε Μπάμπης ακούμε ένα δεκάλεπτο. Το τέλος. Καλά δεν είμαστε για παραπάνω. Εντάξει, σαν τον μπάσκετ είμαστε, το τελευταίο δεκάλεπτο έχει σημασία. Ναι, όπως είπε και ο άλλος στο Άρης Προμηθέας, ότι και τώρα λέει μπαίνουμε στην τέταρτη περίοδο, που εδώ λέει θα δούμε λέει, τον τελικό νικητή. Καταπληκτικό σχόλιο, γνώστη και μύστη της καλαθόσφαιρας και άλλα πάρα πολύ ωραία πράγματα. Με την Intervention, κυρίες και κύριοι, με μια τεράστια γκάμα στοιχηματικών επιλογών, επιλογή cash out και γρήγορες αναλήψεις, να μας συντροφεύει και να μας δίνει τα αποτελέσματα και τα προγράμματα για Αγγλίες, Ισπανίες, αλλά και όχι μόνο. Και ό,τι έχουμε να παρακολουθήσουμε. Τι έχει εδώ, δεν έχει τίποτα σήμερα απολύτως. Έχει κάτι Ιρλανδίες, κάτι Ισπανίες, La Liga 2. Παίζει αυτό. Cádiz Huesca. Τα αναφέρουμε αφού πρέπει. Διεθνή φιλικά όμως έχουμε. 2 η ώρα. 2 η ώρα, βέβαια. Κουρακάο Βολιβία. ναι, να. Βουλγαρία, Καζακστάν έχουμε. Φιλανδία, Μάλτα. Αλβανία, Νορβηγία και Πορτογαλία, Ολλανδία σήμερα το βράδυ στις 9.30. Αν ξέρεις το Πορτογαλία, Ολλανδία, όλα τα υπόλοιπα είναι νομίζω ό,τι χειρότερο. Γιατί ήρεσαι, είναι Αλβανία, Νορβηγία, το βλέπεις. Πάνετα. Σε παρακαλώ τώρα. Άμα πιάνε μπουκάλι, βάτε 69. Και αύριο θα παρακολουθήσουμε Ουάρντα και Σικαμπάλα να παίζουν απέναντι στην εθνική μας. Τι έκανε εθνική, έχασε προχθές, ούτε καν το παρακολουθήσει. Έχασε 0-1. Την Ελβετία, ναι. Σε κάτσε κανείς και είδε αυτό το παιχνίδι, δηλαδή Παρασκευή βράδυ. Ναι, αλλά είδαμε τον Γρηγόρια Τρίδη να κάνει ρεπορτάζ αγωνιστικού χώρου. Αυτό, είδα Γρηγόρια Τρίδη ανάρτηση, τελείωσε. Για μένα το μάτς είχε λήξει. Βεβαίως, ναι, και εγώ τον είδα ένα γρήγορο στο ζάπινγκ. Πατήσαμε το like μας. Το νομίζω που είδα της εθνικής πρέπει να είναι το Ελλάδα-Πορτογαλία τελικός. Το 2004. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά το λόγο, επειδή σιγά σιγά φτάνει στον ολοκλήρωσή του. Τελειώσαμε. Αφού μου ήρθατε 6,5 ώρες, να μην κουνάμενοι, πού να προλάβετε να τα πούμε όλα. Μα αφήσατε με ένα πρωί-πρωί, έλεγα εδώ για του μπακαλιάρι. Αφού πήραμε τηλέφωνο, πήρε άλλη πριγκίπισσα να μα πει ότι δεν τρώει κρεμμύδια, σκόρδο, καυτερές πιπεριές. Σωστό γι' αυτό. Λοιπόν. Θα ξαναρθούμε. Θα ξαναρθείτε. Τι θα ξαναρθείτε. Μες τη βδομάδα εννοώ. Τώρα δεν έχει και εκπομπές. Δεν έχει πρωταθλήματα εκπομπές, λέω. Δεν έχει εκπομπές. Εντάξει, έχουμε και μεγάλη εβδομάδα. Έχουμε κλίμα κατάνοιξης, γαϊτάνου, σατικάι. Καλά με γαϊτάνο, να ξέρεις. Θα ξεκινήσουμε κάποια μέρα. Έτσι, δηλαδή... την επόμενη, τη μεγάλη Δευτέρα. Θα τα πούμε σε κατανοητικούς ρυθμούς λόγω επειδή. Κολλάει τη μεγάλη Δευτέρα το «Η ζωή εν τάφο»? Όχι, θα το βάλουμε την μεγάλη Παρασκευή «Η ζωή εν τάφο». Το έχει τραγουδήσει και ο Σταμάτης ο Γονίδης. Το έχουμε από εκεί, έχει βγάλει ένα συντή καταπληκτικό. Όχι, με εκκλησιαστική με έτσι, προσέγγιση. Έχει τραγουδήσει και ο Βασίλης Καράς εκκλησιαστικούς ύμνους. Έχουμε πολύ, πολύ, πολύ πράγμα. Μόνο εγώ δεν έχω βγάλει CD, νομίζω ότι θα έρθει κάποτε και αυτή τη στιγμή. Έχεις βγάλει, έχεις ένα. Περίπου, ναι, περίπου. Ναι, αφοριστικό, αφοριστικό. Και σε συνδυασμό και με έναν άλλον εξαίρετο ραδιοφωνικό παραγωγό που μιλάει για την Εκκλησία επίσης. Ψώνα. Να πω όνομα. Όχι, να μην πεις. Να δεν κατάλαβα. Είναι φίλος σου, φίλος μας. Εντάξει, οκ, τότε. Παρουσιάζει στα live του. Εντάξει, οκ, κατάλαβα. Για την Εκκλησία, λέμε. Ναι. Λοιπόν, έχεις βγάλει κι εσύ. Παιδιά μου, σας ευχαριστώ για την αυταπάρνηση που επιδείξατε αυτή τη δύσκολη Δευτέρα από ό,τι τη λαμβάνομαι. Όχι, εντάξει, καλά ήταν. Καλά ήταν, ναι. Αναφέρεις ότι μας ξυπνήσανε 2 η ώρα. 2.30. Λοιπόν, ακολουθεί Κωστής Τσαρός μέχρι και τις 10 εδώ στα μικρόφωνα του Λίμπερο 107,4. Να έχετε μια όμορφη Δευτερούλα. Εμείς τα ξαναλέμε αύριο στις 6. Φιλιά, τσάω.